καλώς ήρθατε για το τσακαλό καταπληκτικό της χωροχοπή πινοκαψούριδε. Ζουμουσάδες, ζουμουσίτσες και ζουμουσόκια, αθλητήρια και αθλητήρες κάνουν το δόθε. Πάμε και σήμερα για δύο ράδιο ψυχοθεραπεία και αντιψυχολογκοτισμό. Λέμε πάμε να τα κάνουμε όλα για χμάρα, κάνουμε κλειστή την πλευρά για να βάλουμε την βάλα κοντά από τους μελαγχολίας και να κάνουμε και σήμερα μια γνή, μια θετικιά ζουμουσάδα. Καλώς το Χρήστο Κιώση, το βουνό, το αραράτ της ηχοληψίας, την απάτητη κορυφογραμμή των ηχοληπτών. Καλώς ήρθες, Λεβέντι μου. Το Λεβέντι μου δεν είναι ογδοντήλα τελείως, ε. Δερβίση, επίσης, πολύ ωραία λέξη, μ' αρέσει. Καρτάση, αυτά είναι τα ωραία ρε παιδιά, αυτά είναι τα ωραία. Ελάτε στην παρέα μας, κοπιάστε και σήμερα γιατί έχουμε ετοιμάσει και σήμερα μια εκπομπή πολιτισμική κληρονομιά για τις επόμενες γενιές. Εδώ είμαστε. Μαέστρο, μπορούμε να βγάλουμε λίγα πρίμα. Είσαι πολύ δυνατός. Και πρόσεξε τώρα. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Όχι ρε φίλε, τεράστια αλλαγή. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Ελάτε στην παρέα μας γιατί και σήμερα έχουμε ετοιμάσει ωραία πράγματα. Άρα γίγαντα. Αθάνατος, αρισμόνητος ρε παιδί μου. Και είμαι λοιπόν καθισμένος στον ακάλυπτο και φύνω το φραπεδάκι μου στις 36 ζάχαρες. Και έχω δίπλα μου το Walkman καρφωτό και ακούω για να έχει πιο καλή μοναξιά και γίνεται το μάθημα λιμνοθάλασσα ρε παιδί μου. Βλέπω πέρατε την κυρία να ποτίζει τις γλάστρες. Μεγάλος Χάρη Κλίν. Τεράστιος. Ελάτε στην παρέα μας, γιατί και σήμερα έχουμε ετοιμάσει ωραία πράγματα. Άλλα θα πούμε από αυτά που ετοιμάσαμε. Και σήμερα έχουμε να συζητήσουμε για μπαλίτσα, για ποταπά. Να κάνουμε το χαβά μας, να κάνουμε το μουχαμπέτι, να κάνουμε το σουλουμουντρούχουμ και καραπιπερίμ. Και να προετοιμαστούμε κατάλληλα και για το πάρτι, διότι λέμε πλέον 5 και σήμερα Δευτέρα. 10 Ιουνίου η παρτάρα μας, 20 χρόνια αθλητήρι, 20 χρόνια εκπομπής, 20 χρόνια πίσω από τα μικρόφωνα. Μας αξίωσε ο Θεός τη μέρα που πρωτοκαθόμουν στο μικρόφωνο. Σιγά μην περίμενα ότι 20 χρόνια μετά θα λέω αυτά στο ραδιόφωνο. Και ότι θα μας ακούνε κάποιοι άνθρωποι τέλος πάντων παραπάνω από εκείνη την ημέρα. Λέω εγώ. Ελάτε, κοπιάστε, να γνωριστούμε από κοντά. Εκεί θα έχουμε δωράκλες από την ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης. Θα υπάρχει ένα φανταστικό δώρο, ένα κλιματιστικό Bosch σαν αυτά που μπορείτε τώρα να βρείτε στην ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης. Bosch Perfect κλίμα με 5 φίλτρα για τέλειες συνθήκες στην ατμόσφαιρα του χώρου σας, με προφίλτρο υψηλής πυκνότητας, με φωτοκαταλυτικό φίλτρο, με φίλτρο ιονιστή, με βιοφίλτρο, με φίλτρο ενεργού άνθρακα, τα πάντα όλα, μιλάμε για κορυφαία κλιματιστικά. Ένα τέτοιο θα δώσουμε στον Όμιλο, εκεί γύρω στις 9 βρισκόμαστε, τη Δευτέρα την ερχόμενη. Σπάσαμε τη βδομάδα που λέμε, σπάσαμε τη βδομάδα και προχωράμε. Πέρα από τις ηλεκτρονέτο δώρο θα έχουμε μια δωροεπιταγή 200 ευρώ από την Denta Home, Γιώργος και Γιάννης Κατουρτζίδης. Θέλετε να αλλάξετε κάτι στο πανί? Θέλετε να αλλάξετε κάτι στους βραχίονες? Στους βραχίονες. Το χαλί από μόνο το ανεβαίνει, φίλε. Τι έχει γίνει σήμερα? Μάγος. Δεν μου λες, ανεβαίνει και με το φωτοκύτταρο? Με την ήρυδα του ματιού. Κονσόλα σήμερα γίνονται αυτά. Και βέβαια, πέρα από την επιταγή, τη δώρο επιταγή 200 ευρώ από την Denta Home, Γιώργος και Γιάννης Κατουρτζίδης, κορυφαίο στην Denta, θα έχουμε και ένα υπέροχο ζευγάρι γυαλιά ηλίου από τα οπτικά Μανολόπουλος, αξίας 150 ευρώ. Αυτά για τα δώρα μας. Με δωρεάν πίτσα, με μία μπύρα δώρο από τη Heineken, την πρώτη μπύρα, με γλυκά από το Manolias Fresh, με πίτσα από τη Fresh Day, με μπλουζάκια από την Ελλαδόκολλα, από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιοι, χορηγός επίσης παντοτινός. Πρώτα φίλοι μου και μετά χορηγοί, μετά όλα τα υπόλοιπα. Ελάτε, ελάτε να τα πούμε από κοντά, να τα μώσουμε και να γνωριστούμε με εσάς που δεν έχουμε γνωριστεί. Τη Δευτέρα στις 9 είπα ότι εκτός των άλλων, πέρα από το ότι είμαστε μια ραδιοφωνική παρέα, οι δράσεις είναι αυτές που μας έχουν φέρει πιο κοντά. Οι 16-17 αιμοδοσίες μας, οι συλλογές ρούχων, οι συλλογές φαρμάκων, εκεί που ενδιαφερθήκαμε για τον συνάνθρωπό μας. Τώρα ήρθε η ώρα να ανταμώσουμε και να τα πούμε και από κοντά. Να τα πούμε και από κοντά. Ελάτε στην παρέα μας, ανοίξαμε τον μπλιμπλίκι, γράφετε αθλητήριος με ελληνικούς χαρακτήρες και στέλνετε και εκεί τα μηνυματάκια. Τι είναι αυτά τα μπαμπαμπού που αποκούγονται σήμερα, φίλοι?
τι γίνεται, σε μετακομίζει κάποιος, φίλε, ακούς κάτι? Ε? Εγώ ακούω φωνές. Σήμερα μήπως μου φταίνε όλα, φίλε. Η κονσόλα από μόνη της αρβοκατεβαίνει. Ακούω θορύβους. Τι έγινε? Ε? Λες να μεγαλώνω, φίλε. 48 τη Δευτέρα. Όχι, ρε, παλιόγερα. 48, φίλε. Και όσοι... Να, τα ακούσα αυτά τώρα, τι είναι αυτά? Δεν μου φαίνεται. Καλά, φίλε, είμαι ένα παιδί. Για 52 με έκανες, ε. Μπράβο, ρε Χριστό. Εντάξει, θύμιζε μου να σε κεράσω μετά. Έτσι. Τι, ακούς? Και εγώ τα ακούω. Άρα, εντάξει, τα ακούς και εσύ, δεν τα ακούω μόνο εγώ. Εδώ έξω είναι σε εμάς. Ε, από κάτω. Από κάτι κάνω από κάτω τέτοια ώρα, φίλε. 8 και 10. Τέλος πάντων. Να θυμίσω, Γερμανική Σχολή Θεσσαλονίκης, χορηγός πρώτης ώρας. Εκεί στέλνετε το παιδί σας. Ενημερώνεστε στο 475-900, διότι υπάρχουν πολύ σημαντικά πράγματα τα οποία πρέπει να σας επικοινωνήσουμε. Εκεί θα πάτε και θα δείτε το πώς γίνεται το μάθημα, πώς μπορεί να γίνει το μάθημα όταν θέλετε, κάτω από κανονικές συνθήκες, να ενημερωθείτε όμορφα και ωραία. Τηλεφωνήστε το 475-900 για να δείτε αυτό που σας λέμε. Θα σας πούμε σχετικώς και περισσότερες λεπτομέρειες. Μην ξεχνάτε Ζαχαροπλαστία Νικολαίδης, Καραολή και Δημητρίου, παγωτάρες, Νάνα Αμέλεια, με American Cookies, με Velvet Bosco, με Lila Pause, με φοβερές γεύσεις παγωτού και βέβαια Αιγαίων στο διοικητήριο και στο Ρεόκαστρο, 214.000 στο διοικητήριο, 69-56-66 στο Ρεόκαστρο, καταπληκτικές γεύσεις, υπέροχα πράγματα. Περνούν οι μέρες, όμορφα, ο κόσμος χάρηκε πάρα πολύ για την εκλογή του Κωνσταντίνου Ζέρβα, όσο και αν προσπαθούν κάποιοι να το παρουσιάσουν. Τα καλά, δεν μας νοιάζει κιόλας τώρα. Α, δεν σας νοιάζει τώρα. Γιατί τη βδομάδα την προηγούμενη το βάλατε στο τραπέζι, ότι να που είστε και τέτοια. Τώρα ξαφνικά δεν είναι ότι τα δικά μας δικά σας και τα δικά σας πάλι δικά σας. Κάπως έτσι το έχω δει εγώ, δεν ξέρω ρε παιδιά. Ε, εσείς πώς το βλέπετε δηλαδή? Έχω αυτή την αίσθηση ρε παιδί μου. Εσείς την έχετε? Εγώ την έχω πάντως. Κατά τα άλλα, ψάχνεις σπίτι ο Βαρέλα μέσα στην πόλη. Εδώ θα μείνεις. Εγώ πιστεύω δεν θα φύγεις ποτέ. Αφού τελειώσει την καριέρα σου, το θεωρώ δεδομένο. Πού θα βρεις αλλού? Δεν ξέρω πόσο καιρό ακόμα είμαστε διατεθειμένοι να περιμένουμε τον Κάνιας και τον Σάκχοφ. Εντάξει παιδιά, εκτιμούμε αυτά που δώσατε. Αλλά δεν θα κάτσουμε να κλάψουμε και γοερά Παρασκευή βράδυ που έχει κοπεί το ρεύμα στη γειτονιά και καθόμαστε σε μια γωνία με τα καντήλια και τα κεριά. Λέω εγώ. Έτσι. Λέω τώρα. Για το γερμανικό παιδιά, επειδή με ρωτάτε. Όσοι έχετε παιδιά, γάμα, δέλτα και έψιλον τάξη δημοτικού, 12 Ιουνίου είναι η ημερομηνία, στις 5 πηγαίνετε με τα παιδιά να δείτε πώς γίνεται το μάθημα γερμανικών στα προπαρασκευαστικά τμήματα για τις εισαγωγικές εξετάσεις στο γυμνάσιο της Γερμανικής Σχολής Θεσσαλονίκης. Το σχολείο μου. Παντοτινό. Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη τάξη δημοτικού. 12 Ιουνίου στις 5. Πηγαίνετε στο γερμανικό έτσι και τηλεφωνήστε στο 475-900 να δηλώσετε συμμετοχή. Έλεγα για τον Βαρέλα λοιπόν ότι ένας ακόμα ο οποίος ήρθε για λίγο, με το μυαλό του δηλαδή, σου λέει όπως πήγα σε τόσες χώρες και έπαιξα, όπως και ο Κρέσπο, θα πάω και εκεί, θα παίξω ξέρω εγώ ένα χρόνο, αν θα στεριώσω. Δύο! Πού να ξέρουν όμως ότι όλα αυτά που θα ζούσαν εδώ θα τους έκαναν πραγματικά να θέλουν να επιθυμούν και αυτοί και οι δικοί τους άνθρωποι να μην θέλουν να φύγουν. Περιμένουμε να έρθουν παίκτες. Μη σας στεναχωρεί που δεν ακούγεται κάτι. Δείγμα σοβαρής και μεγάλης ομάδας. Δείγμα σοβαρού προγραμματισμού. Δεν κρεμάμε στα μανταλάκια τους παίκτες που είναι να έρθουν. Περιμένουμε. Να είστε βέβαιοι ότι αυτός ο οποίος ούτε καν έχει παρουσιαστεί, ο κύριος Μπράνκο, δουλεύει αθόρυβα και καλώς κάνει. Δεν χρειάζεται σε αυτά τα πράγματα ούτε τζουμ ταρατατζουμ, ούτε τίποτε άλλο. Αυτό το οποίο χρειάζεται είναι αθόρυβη δουλειά και νομίζω ότι ο τύπος, ο συγκεκριμένος, την κάνει τη δουλειά. Έτσι μας έδειξε τουλάχιστον το χειμώνα με την έλευση
του Ολιβέρα, με την έλευση του Σφιντέρσκι, με την έλευση αυτών των παιχτών που κανένας δεν είχε πάρει χαμπάρι, ας πούμε. Αλλά ήρθαν και πρόσφεραν αυτοί που ήρθαν το χειμώνα. Νομίζω ξεκάθαρο είναι αυτό. Την ίδια στιγμή ο Γαύρος αποκτά τον 35χρονο Βαλμπουένα και τον παρουσιάζουν σαν ένα κράμα. Γκέρτ Μίλλερ, Μάρκο Φαμπάστεν, Πάολο Ρώση, Πάτρικ Κλάιφερτ, Κουν Αγουέρο, να βάλω μερικά σεντερφόρα ακόμα, Σουάρες και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, στα 35 του. Φήμες λένε ότι πήγε να περάσει το δρόμο στο Ρέντι απέναντι και έτρεξε να το βοηθήσει ένα παλικάρι. Έλα να σε βοηθήσω να περάσει απέναντι. 35. Τώρα χαλάνε τον κόσμο για τον Μάρκους Μπέρκ, που ναι, όταν έπαιξε το Βάζελο, καλός παίκτης, αγκονιάρης βέβαια και ιδιαίτερα βρώμικος, αλλά το έχει τον γκολ, κακά τα ψέματα, το είχε. Ο Μπέρκ είναι γεννημένος το 1986. Και όσοι βοήθαμε λίγο στα μαθηματικά, ήμουν σκράπας. 2019 μείον 1986 μας κάνει 33. Ε? 33. Ένα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όλες οι γαυροφυλάδες τον γράφουν ο 32χρονος, αφού είναι γεννημένος τον Αύγουστο του 86. Γιατί μπήκα στο Wikipedia για να δω. Πήραν λοιπόν τον 35χρονο Βαλμπουένα, χτυπούν τον 35χρονο Σκρτέλ, επίσης και αυτός είχε δουλέψει βοηθός σερβιτόρου στο μυστικό δείπνο, συμμετείχε στον Πελοποννησιακό πόλεμο, είδε το μεγάλο πεύκο σε γλάστρα, πρόλαβε το Βουκεφάλα Πόνη και την νεκρά θάλασσα άρρωστη, έχει την Οδύσσια με ιδιόχειρη αφιέρωση του Ομήρου, πρόλαβε το ουράνιο τόξο ασπρόμαυρο και όλα τα συναφή, συμμαθητής Ζωζό Σαμπουτζάκη. Αυτό έπρεπε να πω μόνο και όλα τα άλλα, φίλε! Έτσι! Και είχε μείνει και μια φορά στην ίδια τάξη. Ο Σκρτέλ. 35 ο Βολμπουενά. 35 ο Σκρτέλ. 33 ο Μπέρκ. Έτσι, παιδιά. Πάντα τέτοια. Τι? Πώς? Δεν άκουσα. Παρακαλώ. Ναι, μια φωνή ακούω. Ότι? Τι? Α! Χωρίς τα φράγκα του Champions League τέτοιες είναι μεταγραφές. Άντε ρε, παιδιά! Αλήθεια! Γιατί τόσο καιρό λέγανε ο Γαλαντόμος ξοδεύει, κάνει ράνι με 25 στην τσέπη. Κάνω κι εγώ με τον Κιώση, φίλε, τον Γαλαντόμο. Κιώση, δεν είσαι άπλας με 25 έντομα? Ε? Είσαι με 25 χαρτάκια? Χωρίς να υπάρχει καμία ανησυχία, φίλε. Κατευθείαν ούτε προκριματικά ούτε τίποτα. Όμιλο, μπαμ μπαμ, μια χαρά τόσα χρόνια, έτσι. Αυτή είναι η πραγματικότητα τώρα. Τέτοιους παίχτες. Και λέω εγώ και ξαναρωτάω κάθε φορά ο Δόλιος κάθε μέρα. Τι θα γινόταν αν ο ΠΑΟΚ, αν εμείς φέρναμε, αν ο Ιβάν έφερνε, αν ο Μπράνκο έφερνε δύο 35χρονους και έναν 33χρονο. Ξέρετε τι θα γινόταν? Θα βαρούσαν τα τέλεια από το πρωί μέχρι το βράδυ. Τους συνταξιούχους, τους πεθαμένους, τους τελειωμένους, τους αφυδατωμένους, θα γυροκομηθούν τα τελευταία ένσημα, έτσι αλλιώς αλλιώς. Εδώ το είπανε για τον 32χρονο Πάμπλο Γκαρσία. Το είπαν για τον 32χρονο Κοντρέρας όταν ήρθε. Δεν θα το πουν, δεν θα το λέγανε μάλλον για τον 35χρονο. Εδώ το είπανε για τον 33χρονο Μπερμπάτοφ. Φανταστείτε λοιπόν. Όσο οι άλλοι, πρώτον, υποτιμούν αυτό που έκανε πέρσι. Όχι πέρσι, πριν λίγες μέρες. Υποτιμούν αυτό που έκανε ο Πανθεσσαλονίκος Αθλητικός Όμιλος Κωνσταντινούπολιτών. Το θεωρούν σύμπτωση, το θεωρούν τυχαίο. Έλα μωρέ, έτυχε, έγινε παιδιά, αυτό θέλουμε από σας. Υποτιμήστε αυτό που κάναμε. Υποτιμήστε μας. Θεωρήστε μας outsider. Τσιγκλίστε μας. Πείτε διάφορα για εμάς. Πείτε διάφορες μαλαμπίπιπ για Λίμνες και άλλα τοπία της Ελλάδας. Έτσι αυτή θέλουμε να είναι η συμπεριφορά των αντιπάλων μας. Έτσι θέλουμε. Και ο Γαβρούλης και η Χάρτινη αυτό επιθυμούμε. Να μιλάτε έτσι για τον ΠΑΟΚ. Και να θεωρείτε ότι σας αδίκησαν
ή ότι απλά έτυχε. Αυτό θέλουμε ακριβώς. Μην αλλάξετε τίποτα. Όσο συμπεριφέρεστε έτσι και κάνετε τέτοιες κινήσεις, μόνο χαρούμενος μας κάνετε. Λέω, επειδή βλέπω ήδη μια πρώτη ανησυχία. Να, δεν ακούγεται, δεν κάνει δεράνι. Γιατί ρε παιδιά, θα πρέπει να βγει, ας πούμε, ο τεχνικός διευθυντής με τηλεβόα στην λαϊκή της Τετάρτης έξω από την Τούμπα και να λέει «Ακούσατε, ακούσατε! Βρισκόμαστε σε διαπραγματεύσει σε έναν δεξί εξτρέμ, ο οποίος έρχεται από την Πορτογαλία. Ο παίκτης αυτός είναι 22 χρονών. Έχει τάδε χαρακτηριστικά. Υπάρχουν πολύ προχωρημένες διαπραγματεύσεις και είναι πολύ πιθανόν εντός ημέρας να υπογράψει ο ποδοσφαιριστής. Η οψιόν αγοράς είναι αυτή, εκείνο το Νατάλο, σουξου μουξου, το Νατάλο παραδό, παρακεί, παραπέρα». Πρέπει να γίνει έτσι δηλαδή. Μεγάλωσε ο σύλλογος. Αλήθεια. Περίμενε. 86 με 19 είναι 35. Πήρα Κροατής. Να του πεις ότι έμεινε στα μαθηματικά. Έξελος κιόλας. 2019 με 86 λέει ότι είναι 35. Φίλε, εγώ 35. Ό,τι θέλεις. Δεν χαλάμε χατήρι. Αλλά εγώ τα βγάζω 33. Εσύ και όσοι πώς τα βγάζεις άμα κάνεις την αφαίρεση. Κάποιος που είναι γεννημένος στο 86-33 δεν είναι. Αν ήταν γυναίκα θα τη λέγαμε 27. Καλά, εννοείται φίλε. Εννοείται. Η Μπελούτση δηλαδή τώρα είναι 52. Σε παρακαλώ πολύ. Όχι. Είσαι απόγευμα στο σπίτι. Κάνα παιδιά, βρακί, σαλάκια, μπολ με γαριδάκια και βλέπεις ας πούμε Dukes. Λέω εγώ τώρα. Διν-τον. Ανοίγεις την πόρτα και είναι η Μόνικα Μπελούτση. Φοράει μία καπαρτίνα, αλλά υποπτεύεσαι ότι από κάτω είναι ο Όλυμπος και ο Κύσαβος, τα δυο βουνά μαλώνουν. Δαντέλα φουλ. Και κάνει και ένα έτσι λίγο και φαίνεται επάνω ρε παιδί. Και ως πάτησε τη γάτα. Αυτό σε ένα μηδέν. Και σου λέει, χάθηκα και θέλω απόψε να μείνω εδώ. Εσύ κανονικά, βρακί, τα γαριδάκια στο χέρι, η τηλεόραση παίζει Dukes, ακούγεται κάπου ένα ραδιόφωνο μέσα, παίζει Μαντουβάλα. Τι της λες φίλε, φύγε γιατί είσαι 52. Θέλεις μια στιγμή λίγο να αρωματιστώ. Ετοιμάσου και θα έρθω να παίξουμε ούνο ή μούνο. Ανάλογα, αυτά είναι ανάλογα με την περίπτωση. Από πού ξεκινήσαμε και φτάσαμε εκεί? Από πουθενά. 2019 με 86 είναι 33 φίλε. Τα μετράς λάθος. Πήρε τηλέφωνο ο ακρότης. Αλλά άμα θες 35χρονος και αυτούς, δεν έχω κανένα πρόβλημα εγώ. Έτσι κι αλλιώς. Θέλω να πω πριν το διάλειμμα ότι το βενζινάδικο της Jet Oil, πηγαίνοντας στον δρόμο για τη Χαλκιδική, δηλαδή που είναι η καντίνα εκείνη με τη φοβερή παντσέτα, αφού περάσει ρε παιδί μου το Σκλαβενίτη, δεξιά είναι ένα βενζινάδικο της Jet Oil. Ο άνθρωπος εκεί μας είπε ότι χρειάζεται 2 υπαλλήλους. 474-105. Αν έχετε ανάγκη για δουλειά, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε σε ένα βενζινάδικο, δεν χρειάζεται να κάνετε τον ακροβάτη, έτσι. Και δεν λέω ότι είναι και η δουλειά των ονείρων σας, αλλά αν πραγματικά έχετε ανάγκη από εργασία, ο άνθρωπος πήρε τηλέφωνο, ενημερωθήκαμε και ο Κάραγιαν που μας έκανε να πούμε το κονέ, γιατί ψάχνουμε και θέλω να σας πω ότι όπου μπορούμε βοηθούμε ανθρώπους, δεν βγάζουμε ανακοίνωση κάθε μέρα. Όπου μπορούμε. Έχουμε το μυαλό μας και έχουμε το νου μας, αφού έχουμε τη δύναμη του μικροφόνου και μας ακούει ο κόσμος, μας ακούει. Όπου μπορούμε βοηθούμε. Δεν βγάζουμε ανακοινοθέντα. Να το καρποθούμε ή να το πιστωθούμε ή να μαζέψουμε like. Κάποιες φορές τα μαθαίνετε. Όπως τώρα που πρέπει να το ανακοινώσουμε. Στο βενζινάδικο αυτό λοιπόν, 474-105, τηλεφωνείτε, χρειάζεται 2 υπαλλήλους για να βάλουν βενζίνη, για να βοηθήσουν στο πλήσιμο των αυτοκινήτων, για να κάνουν ό,τι δουλειά γίνεται σε ένα βενζινάδικο. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς χρειάζεται πραγματικά εργασία, ας πάρει τηλέφωνο στο 474-105. Μήπως και βρει κάτι, προσωρινά πάντα μιλάμε. Αυτό που λέω κάθε φορά. Τρούποσε, μπες κάπου, δεν ξέρεις
Ποιος έρχεται εκεί που δουλεύεις, ποιος σε βλέπει, από το να είσαι κλεισμένος στο σπίτι σου και να πέφτεις σε κατάθλιψη, βγες έξω. Κανένας δεν είπε ότι είναι η δουλειά των ονείρων σου. Κανένας. Και έχω πολλά παραδείγματα ανθρώπων που πήγαν σε προσωρινές δουλειές και εκεί είδαν τις δυνατότητές τους, το χαρακτήρα τους και είτε τους κράτησαν παραπάνω και τους αναβάθμισαν ή τους είδε κάποιος άλλος και τους πήρε στη δουλειά τους, στη δουλειά του. Άρα αυτό. Θα πάμε σε διάλειμμα. Η είδηση ενός ανθρώπου που φεύγει σε 45 του σε γεμίζει πραγματικά με βαριά θλίψη. Δεν έτυχε να γνωρίζω τον Ξενίδη προσωπικά, έτυχε πολλές φορές στο ρεπορτάζ ή στον περιβάλλοντα χώρο ή εκεί στην Τούμπα πολλές φορές να πίνει καφέ σε διπλανό τραπέζι. Ένα παιδί 45 χρονών που έφυγε μια και έξω. Αυτό είναι το σοκαριστικό. Πολλές φορές σε προειδοποιεί. Να μια στιθάχη, να ξέρω εγώ ένας πόνος, να αυτά προλαβαίνεις με bypass, με βαλβίδες, με εγχειρήσεις, με. Εδώ τώρα ένας άνθρωπος 45 χρονών έφυγε έτσι. Απότομα. Σοκ και για την οικογένεια του Ηρακλή, ειδικά γιατί εκεί αγωνίστηκε, εκεί ήταν αρχηγός ο Ξενίδης. Πολύ κρίμα. Πολύ κρίμα να φεύγει έτσι ένας νέος άνθρωπος. Και δεν μπορώ να το βάλω, συγχωρέστε με, στην ίδια ακριβώς ζυγαριά με το Ρέγες που έτρεχε με 240 και πήρε μαζί του και δύο ξαδέρφια του. Βγάζεις ένα παλιό αυτοκίνητο, όχι παλιό, ένα αυτοκίνητο που είχες καιρό να το κυκλοφορήσεις και τα λάστιχά του ήταν φθαρμένα και τρέχεις με 240. Κάπου εκεί μόνος σου παίζεις κορώνα γράμματα τη ζωή σου. Πήρε και τους δυο μαζί, έτσι, τους άλλους δύο, τα ξαδέρφια του. Παίζεις δηλαδή με το θάνατο ζάρια όταν τρέχεις με 240. Εκεί υπάρχει κάτι άλλο, ότι έχεις γεμίσει με τόσα πλούτη, έχεις γεμίσει με τόσο δόξα, έχεις πάει με τόσες γυναίκες, έχεις ζήσει τόσα πράγματα σε ξενοδοχεία χλυδάτα, έχεις αποθεωθεί τόσο πολύ που νομίζεις ότι είσαι άτρωτος, που νομίζεις ότι νικάς τον χάρο στην αναμέτρηση, στην άσφαλτο, ότι δεν θα πάθεις τίποτα, ότι δεν μπορεί εσένα να σε αγγίξει ο θάνατος και τρέξει με 240 χιλιόμετρα την ώρα. Λέω για δύο ανθρώπους που φύγανε με λίγες ώρες διαφορά, αλλά είναι δύο διαφορετικές. Φυσικά λυπούμαστε και για το Ρέγες όταν φεύγει ένα νέο παιδί, αλλά φίλε, το προκαλείς εσύ ο ίδιος. Δηλαδή λες ότι πάω σε αναμέτρηση. Κορώνα γράμματα. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Έτσι, ζούμου σου λέμε, δεν πέφτει με τίποτα, μην το ξεχνάτε, δεν πέφτει με τίποτα, μα πραγματικά με τίποτα, και ενώ φυσικά η διάθεσή μας, το κέφι μας, η ζωντάνια μας, η τρέλα μας, το πάθος μας, από Happiness Wedding Ring σήμερα, από Χαράβερα, ο Χαδιάρης, είσαι ο Χαδιάρης μου, είσαι ο, φίλε πού πάει το μυαλό σου, δεν πάει σε μία λέξη μόνο, που αρχίζει από κάπα ή από γάμα κάπα, ε? Μόνο εκεί. Δηλαδή, καταρχήν τι Χαδιάρης. Χαδιάρης, φίλε, δεν είναι ένας γάτος άσπρος με παχύ, να πούμε τρίχωμα, Αγκύρας ή από άλλες πόλεις. Ένας γάτος Αγκύρας υποστηρίζει Αγκαρασπορ, Αγκαρακουτσού. Ε, πάμε να ανοίξουμε γραμμές, να μιλήσετε εσείς, να ακούσουμε τη δική σας φωνή. 2310-287-888. Να διευκρινίσω, επειδή με ρωτάτε. Δεν υπάρχει καμία πρόσκληση σε χαρτί, να πούμε, ή σε μορφή τέτοια για να έρθετε από εδώ για το πάρτι μας στον Όμιλο στις 10 Ιουνίου την ερχόμενη Δευτέρα. Δεν υπάρχει καμία ξεχωριστή πρόσκληση για κάποιον, είστε όλοι καλεσμένοι, δεν κάνουμε διαχωρισμούς, ούτε καλέσαμε κάποιες φίρμες για να το κάνουμε γκλαμουράτο. Πάρα πολύ άνετα υπάρχουν άνθρωποι που μας αγαπάνε και στο κάλεσμά μας θα ήταν εκεί. Εγώ θέλω αυτή τη βραδιά εσείς να είστε οι επίτιμοι καλεσμένοι, εσείς να είστε οι πρωταγωνιστές. Και όχι κάποιος ο οποίος θα έρθει να κάνει ένα πέρασμα μισή ώρα, να φωτογραφηθεί. Λοιπόν, για σούξου μουξου. Μπες ρε μουμπίμπιπ στο Messenger, μου λένε οι φίλοι μου. Βεβαίως, οι αγαπημένοι φίλοι μου στέλνουν μήνυμα. οι ευγενικοί, πάντα με τρόπους. Οι αγαπημένοι κολλητοί μου φίλοι. Έτσι, και βέβαια
το savoir vivre διέπει τη σχέση με τους φίλους, με τα αδέρφια. Μπες ρε μου μπίπ στο Messenger, γιατί δεν μπαίνεις, έτσι. Δηλαδή, το ότι μπορεί να μιλάμε, ας πούμε, και να κάνουμε και μία εκπομπή, ο Δόνος σε ενδιαφέρει, δεν είναι αλίμονο. Αλίμονο. Γεια σου, Μανολόπουλε! Πάμε γραμμές, να μιλήσετε εσείς. 2310-287-888. Να πω ότι το κορυφαίο βενζινάδικο στην πόλη είναι αυτό της BP, μπαίνοντας στο δρόμο τη Χαλκιδική, μπροστά από την Ελλάς Σέρβις, με την εγγύηση, με το καθαρότερο υγραέριο για το αυτοκίνητό σας και ό,τι γράφει το κοντέρ, αυτό μπαίνει μέσα στο ρεζερβουάρ σας, με την εγγύηση της Ελλάς Σέρβις και της οικογένειας Χατζοπούλου, μπροστά στην Ελλάς Σέρβις. BP πρατήριο. Καλημέρα σας! Καλημέρα! Ωχ, καλώς το παιδί ρε! Τη σκόνη σου ταΐζει σε όλους σήμερα! Δεν ξέρω τι έγινε. Εγώ μόλις ήρθα από το γυμναστήριο, έκανα το ντουζάκι μου, άλλαξα και ξάπλωσα και σ' ακούω. Τι Μπρούκλις, τι ωραίος που είσαι φίλε! Τι κυμπάρις! Τι να κάνω για... Αυτό είναι αγοράκι μου. Να δώσω τα συλληπιτήριά μου στην οικογένεια του Γιωργάκη του Ξενίδη και σε όλη την οικογένεια της Παέρακλης. Για το άλλο, το μικρό, το κοριτσάκι, το 14χρονο που χάθηκε η βασιλιστική, τη μικρή του Ηρακλέως, του βετεράνου, του ποδοσφαιριστή, του παιδί. Ναι. Τώρα πάμε στα δικά μας. Για τους γκρινιάρες κάτι πρόλαβα να ακούσω για μας. Εμείς τον Μπέρκ μπορούσαμε να τον πάρουμε από πέρσι, αν δεν κάνω λάθος, Κώστα μου. Και πιο νέο. Και πιο νέο. Απλά δεν θέλαμε. Αλλά πήραμε, ποιον πήραμε? Τον Μποφίλιου. Το Άπι, το Πουλάρι, το Σφιντέρσκι. Όχι, επίσης. Πήραμε τον Πρίγιοβιτς και μετά τον Άκμπο. Ναι, ναι, όλους αυτούς. Αυτούς πήραμε. Αν αυτοί που γκρινιάζουν, όπως είπε, θέλουν να βγούμε σαν τον... κοίταξε, εγώ είμαι πόντι. Όχι, ο Αιγύπτος δεν είναι βρωμιά. Δεν είναι βρισιά. Όχι, λοιπόν, ρε, αδέρφια μας είναι. Αν ο αδερφός μου ο Αιγύπτος, γιατί είμαι πόντιος, ράτσα είναι ο Αιγύπτος, βγήκε φωνάξει στον δρόμο, ωραία καρπούζια πουλάω. Αν θέλουν έτσι να γίνονται οι μεταγραφές της ΠΑΕΠΑΟΚ... Έτσι, αυτό που έλεγα, ακριβώς, τι... Σε παρακαλώ. Σε λίγο σε προλαβά και δεν μπορούσα να μπω καλά στο νόημα, αλλά λίγο σε έπιασα. Ναι, λοιπόν, ναι. Αυτοί που θέλουν, ας αναλάβουν όταν θα χρειαστεί ο ΠΑΟΚ επενδυτή και τεχνικό διευθυντή να τα φτιάχνουν έτσι τα πράγματα, όπως τα φτιάχναν παλιά. Τώρα έρχεται αύριο, έρχεται και φέραμε τον Ολίσε. Τη φέραμε τον, πώς το λέγανε και τον κουτσοτάλογο, Νέτ, πώς το λέγανε. Νέτσιτ, ο Νέτσιτ. Νέτσιτ, ναι. Τέλος πάντων, κοίταξε, αυτοί δεν μας μένουν γιατί δεν προσφέραν και τίποτε στον ΠΑΟ. Τι να μείνουν, τι να προσφέρουν. Αυτοί που προσφέρουν, αυτοί ο Χούσεν, ο άλλος, ο Χούσεν. Πώς μπορώ να ξεχάσω εγώ τον Γάνιας που σε όλους τους τελικούς με έκανε τα καλύτερα χιλιόμετρα. Πώς μπορώ να ξεχάσω τον Σάτχο, αν μου φύγουν, έτσι. Σωστά. Δεν ξεχνούνται αυτοί οι άνθρωποι. Κάπως έτσι, παιδιά, γίνονται. Σταματήστε τη μύρλα. Κανένας. Παύλε. Παύλε. Δεν υπάρχει καμία μύρλα. Μια ανησυχία από μια μερίδα. Εγώ όπως ξέρεις, ακούω πολύ ραδιόφωνο και μετά από σένα ακούω και σε άλλο σταθμό και το βράδυ ακούω ναι. Και τη νύχτα, μ' ανοίξω τα μάτια μου, ακούω αλλού και γίνεται το έλα να δει. Είσαι ραδιούργος. Ναι, αλλά δεν βγαίνω να αντιπερισπαστώ, που λένε να υπερασπιστώ αυτά τα δικαιώματά μου σαν οπαδός, σαν τριβανίσιος. Δεν χρειάζεται, αγόρι μου. Αγαπημένοι, δεν χρειάζεται. Θέλετε, ρε παιδιά, τι είσαστε τα μπλούχοι, τριπλούχοι. Χαΐτητη, τριπλούχοι, νίκες παντού, ρε. Νίκες παντού. Και ακόμα και η Λίβερπουλ έμαθε από εμάς να πανηγυρίζει. Έτσι. Τι άλλο θέλετε, ρε παιδιά? Φιλιά! Φιλιά! Γεια σου, τι Παύλε! Σταματήσε τη μύρλα! Όλα άρα καλά, καμία πέρα. Μύρλα! Φιλιά πολλά! Δόξα γεια σου, Συντριβανίσιε! Γεια σου, αγόρι μου! Γεια. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Ναι! 2310, μην παίρνετε 23, δεν το σηκώνει κανένας. 2310-287-888, εδώ είμαστε σε μεταταμπλούχιο εποχή. Σε μεταχωνευτική περίοδο, μέχρι και η Λίβερπουλ πήρε Champions League, ο Ζέρβας βγήκε, δηλαδή δεν ξέρω τι άλλο, ας πούμε. Είναι αυτό που λέμε και το κουκούτσι μίγδαλο, κι όσοι. Τρως το βερίκοκο και το κουκούτσι έχει μέσα μίγδαλο. Μη σου πω και κουφέτο. Καλημέρα σας! Ναι! Καλημέρα! Καλώς το παιδί! Τι κάνουμε? Είσαι ο? Μάγειρας από Καδερή. Γεια σου ρε μάγειρα, πού είσαι ρε κουκ! Τι γίνεται ρε? Όταν εμείς είχαμε μάγειρα στην εκπομπή, το μάγειρα από την Κατερίνη.
Τα κανάλια δεν είχαν πάρει χαμπάρι, φίλε. Μετά έβγαλαν όλοι έναν μάγειρα. Ποιος έβγαλε μάγειρα, είχε κανένα μάγειρα. Οι διάφοροι τώρα στα κανάλια, δεν βλέπεις. Ναι, αυτό. Reality μαγειρική. Λοιπόν. Καταρχήν, πόσο καλός μάγειρας είσαι, φαίνεται από πόσα τατουάζ έχεις. Έχεις μανίκι στο χέρι. Χωρίς μανίκι. Μα τέλος, φίλε, δεν έχει. Αυτό, ναι, δεν έχω μανίκι. Α, τότε έχω, φίλε, δεν είναι. Λένε, έχει δύο σκούφους και δύο ζακέτες τατουάζ, να πούμε. Θα πάρω ένα μανίκι να βάλω. Ή να με πενάσουν ένα μανίκι. Μαμά λέει αποφάσισα να κάνω μανίκι. Κάνε παλικάρι μου μια ζακέτα για να μην κρυώνεις το χειμώνα. Για λοιπόν, πες ρε μάγειρα. Ναι. Εγώ πρέπει να είμαι επίτιμος στον Όμιλο. Γιατί σε ακούω σε το πρώτο σταθμό. Δεν μπορώ να σε θυμηθώ. Στα καπνά ήμουν αμπιτηρίκος. Να σου πω ότι σε άκουγα σε ηλικία 15 χρονών. Απίστευτο. Είμαι 32. Κοίταξε, είναι 20 χρόνια, φίλε. Δηλαδή, πραγματικά έψαχνα δες να βρω φωτογραφίες. Τον πρώτο καιρό δεν είχαν φωτογραφική μηχανή τα κινητά μας. Μάλλον δεν είχαμε. Είχαμε κινητά, αλλά ήταν τα κινητά, ξέρεις τώρα. Μόνο μιλάς με καπάκι και τέτοια. Το θυμάσαι το Nokia που είχε βγει. Φυσικά. Ναι. Που ήταν. Πώς το λένε, αδιάβροχο και τέτοια. Ναι. Μην μου πεις το απίστευτο, φίλε. Δηλαδή, είσαι ο δεύτερος πιο παλιός. Ο πρώτος μου είχε στείλει με ένα ταχυδρομικό περιστέρι και με κάτι καπνούς. Μου στείλε έναν Ινδιάνο. Δεν υπάρχει. Οι εκπομπές σου, δηλαδή, σαν δίδυμο που ήσουν τότε. Και τώρα. Ναι. Είναι πολλά τα χρόνια, να σου πω και κάτι όμως. Γιατί πέρα το χαβαλέ που κάνω και σε όλα. Είναι ξεκούραση. Η 8-10 η ώρα. Είναι η ώρα αιχμής για τους εργαζόμενους. Ναι. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε όλα τα χρόνια. Εντάξει. Με ρώτησε κάποιος εχθές που τον εκτιμώ πολύ, τέλος πάντων μεγάλος στην ηλικία. Μου λέει, έχω την αίσθηση, λέει, ότι όχι απλά δεν είσαι κουρασμένος, αλλά είσαι, λέει, στην καλύτερη σου. Εγώ νιώθω, παιδιά. Εντάξει, παίζει ρόλο και όλο αυτό που έγινε με τον ΠΑΟΚ για την εκπομπή, φίλε. Όταν το ζούμε σου που λέμε, όταν συμβαίνουν πράγματα που είναι και ευχάριστα. Τότε νιώθεις, φίλε, τι να σου πω. Νιώθω, ας πούμε, ότι είναι ότι χθες ξεκίνησε. Έχω την ίδια, όχι τρέλα, όχι δίψα, όχι πάθος, να πούμε. Εντάξει. Δηλαδή αυτό το μότο, ζούμου σου, δεν πιάστηκε από χθες μέχρι σήμερα. Πολλά είναι τα χρόνια. Από πολύ προχθές. Και σε δύσκολες φάσεις. Και για τον ΠΑΟ και για την εκπομπή και για από... Για όλους. Για όλα. Για όλους. Από λοιπόν. Να ξεκινάς, φίλε, χωρίς χορηγούς, χωρίς τίποτα. Και να λες τώρα πάμε. Έτσι. Αυτό. Μην το βάζετε κάτω. Δεν πέφτει με τίποτα, μάγειρα! Δεν πέφτει με τίποτα! Φιλιά! Γεια σου, Κουκ! Δεν πέφτει με τίποτα, να ξέρετε! Ναι, γεια σας! Καλημέρα. Καλώς το παιδί! Τι έγινε? Κάνω την κουκουβάγια. Το πουλί στο βιβλίο του οργανισμού πίσω. Για πες. Έλα ρε. Σε ακούω, ένα καλά. Κάνω εντύπωση. Ναι, σε εσένα βεβαίως, κάνουμε διάλογο φοβερό. Έχω κουβάλια και νόμιζα βγήκε ο παλαβός ο άλλος, ο Μανώλη. Δεν το έβλεπα τι γίνεται. Αδερφέ μου, τι κάνεις, ο Μάρκο είναι. Καλώς το παιδί! Έλα ρε Μάρκο! Θες να σου πω κάτι. Για μετά τη Λίβερπουλ έκανα εγχείρηση στο μηνίσκο, ρε Μαλάκα, μετά από 3 μήνες. Σοβαρά, δεν θέλω να ξαναπείς όμως τη λέξη, ρε. Ναι. Λοιπόν, εγώ δεν το χάνω το πάρτι, παρόλο που η Σερέα μου λέει δεν θα πάμε. Τι, όχι φίλε. Όχι φίλε. Ένα πόδι θα έρθω. Θα έρθει με μητερίτσα. Με πατερίτσα. Αυτό ναι. Κανονικά. Με μπαμπά και ομά, λοιπόν. Είναι αυτό που λέμε μέχρι και ο κουτσή Μαρία θα έρθει. Και ο κουτσό Μάρκο, βεβαίω, γιατί. Να έρθει. Λοιπόν. Όλα καλά τελικά με το γόνατο. Φιλαράκι είναι λίγο πρισμένο, γιατί χθε το μεσημέρι την έκανα. Και περιμένω τώρα τον γιατρό να έρθει να με βγάλει. Θα σου πω ότι έκανε επισκληρίδιο και ήταν μέσα. Επισκληρίδιο! Όχι, ρε φίλε. Ναι, λες και είχα δίδυμα. Θα σου πω, δώσω μια συμβουλή παρότι δεν είναι το φόρτε μου τα ιατρικά. Καλύτερα να έχεις πρισμένο γόνατο παρά πρισμένα. Έχω επισκληρίδιο και μου λέει ο γιατρός, κατούρα λες τη σακούλα. Του λέω, γιατρέ, πού είναι, δεν ξέρω. Το πουλί σου ή σακούλα. Πρώτη φορά φέτος, λέω, που... Ακούς, του λέω, είναι η πρώτη φορά που έπεσε. Ναι, μου λέει τι, ζουμουσού του λέω, φίλοι, γελούσε. Πιτυρικάρες οι γιατροί, το χειρουργείο γελούσαν. Κάνανε εντωμεταξύ ένα βέλος στο γόνατο, λες και πάμε σε βλάκες για να με χειρουργήσουνε. Λέω τι, παίζει λέω τίποτα, δεν ξέρετε ποιο είναι το αριστερό με το δεξί. Θα δοκιμάσουμε, 50-50 είναι. 50-50. Ναι, δεν ξέρεις τι γίνεται.
Έχει πολλά ωραία ανεκδοτάκια με χειρουργία. Που ξυπνάει ο τύπος από το χειρουργείο και λέει: «Γιατρέ, τι άσπρα μουσια είναι αυτά?» Ναι. «Δεν είμαι ο γιατρός». Ναι. Έτσι. Ναι. Είδες τώρα και η φιλενάδα μου. Να σου πω, θέλω πριν κλείσω να σου θυμίσω πότε πρωτογνωριστήκαμε στον Έλα 103, εποχή Αντώνης Πανούτσος. Όχι ρε φίλε. Το άλλο του τρελοκομείο. Όχι ρε φίλε, στην υπόγα. Ναι. Θυμάσαι, και ήσασταν τότε τόσο γκαβλωμένοι. Αυτό. Ναι. Λοιπόν, κατάλαβα. Που ερχόσασταν 3 ώρες πριν, ρε παιδί μου. Εφημερίδες, όταν τα άλλο και έλεγα. Όλα, τα πάντα. Έτσι είναι, φίλε. Να είναι καλά. Φίλε, είναι απίστευτο πώς περνάνε τα χρόνια. Εντάξει. Μεγαλώνουμε μαζί και ζούμε πράγματα μαζί, όπως μια οικογένεια. Εσείς μεγαλώνετε, ρε. Εγώ είμαι σαν... Ναι, αλλά εσύ έκανες εγχείρηση γόνατο. Εμείς είμαστε μια χαρά. 0-1. Α, έτσι. Δεν ξέρω, ρε. Έγινε, θα τα πούμε στο πάρτι. Φιλιά! Γεια σου, αδερφέ μου. Να είσαι γερός. Πάμε παρακάτω. 23-10-287-8888. Φορτώσαμε το κένετερο και το απόκεντρο και τον περιφερειακό. Ναι, στις Σέρες έριξε, λέει, χαλάζι. Και εδώ έριξε χαλάζι προχθές, ρε παιδιά, όχι μόνο στις Σέρες. Κοτρόνια. Καλημέρα σας! Ναι! Αφού δεν πέφτει με τίποτα. Με τίποτα. Θα ρίξει και χαλάζι και χιόνι και τα πάντα θα ρίξει. Θέλω να σας αποδείξω ότι δεν πέφτει με τίποτα. Ακούστε λίγο. Αυτά δεν ήταν τα χέρια μου. Επίσης, βλέπεις κόσμο και έχει τα δυο χέρια στο τιμόνι. Και ακούς μπιπ την κόρνα. Λες, με τι κορνάριο μπιπ. Με το γόνατο, ούτε με το γόνατο. Δεν πέφτει με τίποτα η ψυχολογία μας. Για πες. Με το πόδι του Ακπομ. Ναι, βέβαια. Πέτρα, ψαλίδι ή χαρτί. Αυτό είναι. Έτσι ακριβώς. Τι να πω. Ζούμου σου. Αυτό φίλε. Ηλιόλου στο Λονδίνο σήμερα. Ηλιόλου στο, έτσι. Άκουσα πριν το άλλο που είπε thank you. Ευχαρίστησε. Ήρθαμε παρκάρα μου, έχουμε να κάνουμε μια εγκατάσταση. Μια κατάσταση? Μια εγκατάσταση. Εμείς τη Δευτέρα θα κάνουμε μια κατάσταση, αδερφέ. Πώς θα πεις τον Άγγλο, πώς θα πεις τον Άγγλο. Έλα να κάνουμε μια κατάσταση. Let's make a situation. Αυτό θα σου έλεγα τώρα. Ή αν έχει καμιά ωραία, ρε παιδί μου, δεν έχει και ωραίες γυναίκες. Ενώ οι Αγγλίδες δύσκολα. Αλλά από άλλες χώρες δεν έχει. Έχει πολλές. Έχει Αγγλίδα ωραία, Κώστα. Έχεις δει Αγγλίδα ωραία? Αγγλίδα ωραία, φίλε. Ναι, ναι, έχω δει. Υπάρχει όμως κάτι μυγάδα, υπάρχει κάτι άλλο μέσα, κάποιος έχει κάνει κάτι ή είναι καθαρή Αγγλίδα? Δεν παίζει να είναι καθαρή όμως, γιατί συνήθως οι καθαρές έχουν περίεργα χαρακτηριστικά οι καθαρές οι Αγγλίδες, τη μύτη και το πηγούνι λίγο. Μπράβο σου, γιατί είσαι ένα παιδί με ανατροφή είναι... και το άσχημη, το λες, έχει περίεργα χαρακτηριστικά. Είναι λίγο χαρικέι το πηγούνι. Χάρι, πω φίλε, πίνουν βροχή με κλειστό στόμα. Η πιο ωραία Αγγλίδα εγώ που ξέρω, φίλε, είναι η Μπελούτσι. Θα μου πεις δεν είναι Αγγλίδα. Τι να κάνουμε δηλαδή. Έχει πει ωραία τάκα για τις Αγγλίδες ο Γούντι Άλεν. Η Θάτσερ λέει δεν μ' αρέσει ούτε σαν γυναίκα ούτε σαν άντρας. Τώρα δες αυτή την Αγγλίδα, τη Μέη. Αυτή η Μέη, φίλε. Ή η Καμίλα Πάρκερ, ο άλλος που είναι ο κτηνοβάτης που πάει με καμίλες. Μόνο λαμάς μπίμπιπ αυτές, ξέρεις. Αυτό, μόνο αυτό. Τρελαίνεται, τις έχει πόστερ στο δωμάτιο. Την Καμίλα Πάρκερ. Τι για τη φανέλα, πότε να περάσουνε? Να περάσουνε για τις φανέλες όλοι από τη Δευτέρα και μετά, γιατί λείπει η Μαριλίζ, είναι κλειστά όλα, έχει άδεια. Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, ναι. Παρασκευή ακόμα, λείπει. Και δεν υπάρχει κανένας εδώ για τις φανέλες. Όλες τις κερδισμένες από τη Δευτέρα και μετά που θα επιστρέψει το κορίτσι μας. Έγινε. Γεια σου Κωστάκι μου, ζούμου σου αδερφέ! Βούλου γκουμού! We live great moments! You κούφαλς! Κουφάλες. Φιλιά! Γεια σου Κωστάκι μου! Γεια. Όμορφη Αγγλίδα, λέει, πόσο ωραία το έθισε όμως, έτσι. Πάμε στις γραμμές, μην παίρνετε άλλο γιατί έχουμε 4 μέσα και περιμένουν. Καλημέρα σας! Ναι! Γεια σας! Ω, wo bist du mein Kumpel, wo bist du, Frankfurt. Χαμένος στα βάθη της Γερμανίας. Αδερφέ μου. Χαλάζει. Μας στεναχώρησε λίγο η Φραγκφούρτη στο τέλος, αλλά εντάξει, okay. Εντάξει. Δεν περιμένουμε κάτι άλλο από τη Φραγκφούρτη. Έτσι. Εκεί που πήγαινε για Champions League, ίδρυσε να βγει στο Europa League. Εντάξει, δεν έκανε, τα χάλασες στο τέλος.
Έλα, η Φραγκφούρτ δεν είναι ομάδα που να πεις ότι εντάξει, μπορεί να πάει πολύ. Και αυτοί που ήταν και έβαζαν γκολ, τώρα θα φύγουν όλοι. Τον καλό το Σέρβο μπροστά τον πουλί στην Μπαρτσελόνα. Όχι, μάλλον η Μαδρίτη, 70 εκατομμύρια μάλλον. Στη Μαδρίτη, ακόμη, ε? Ακόμη δεν είναι σίγουρο. Πώς το λένε, Γιώβιτς. Γιώβιτς. Τον πήρε για 7 πριν 2 εβδομάδες, τον αγόρασε, είχε οψιόν αγοράς, ήταν δανεισμός με οψιόν αγοράς. Έδωσε 7, και... θα πάρει 70. Νομίζω καλό deal. Καλό. Δηλαδή 30% θα τα πάρουν οι Πορτογάλοι. Και αυτοί οι κακομοίριδες, γιατί να μην πάρουν. Αυτή είναι η πρώτη μάγκες. Από εκεί τον έβγαλαν. Κώστα, η πρώτη μάγκες είναι αυτή εκεί, φίλε. Που τον ανακαλύπτουν εκεί που κανένας δεν ασχολείται και οι άλλοι μετά το μοσχοπληρώνουν. Έτσι, ειδικά η Πόρτο σε αυτό το πράγμα είναι σχολείο μεγάλο. Έμοιασε την Άγιαξ. Εντάξει. Και ο Άγιαξ το κάνει αυτό. Εντάξει. Εκεί θέλει ανθρώπους. Που κάνουν αυτή τη δουλειά. Μόνιμα. Τώρα που μιλάμε για παρελθόντα, εγώ πρώτη φορά σε άκουσα στο Αμόλοφος προς την Πέραμο, σε ένα μέρος παραθαλάσσιο, τότε που οι δεινόσαυροι φόρτιζαν τα κινητά με ρεύμα. Τότε που κατοικίδιο είχαμε έναν δεινόσαυρο. Έτσι. Ναι, ήταν μια άγρια εποχή, ας πούμε. Τότε σε άκουσα πρώτη φορά τότε. Στο υπόγειο πρέπει να ήσαν τότε. Στο υπόγειο του 103. Ναι. Περνάω ακόμα και τώρα, βλέπω κατεβασμένα τα στόρια. Και με πιάνει ένα σφιξιματάκι στο μάχη, να ξέρεις. Είμαι τέτοιος από αυτούς τους τύπους. Δένομαι με τα ραδιόφωνα, αν και κάθε φορά ορκίζομαι ότι αυτή τη φορά θα είσαι ψυχρός και δεν μπορώ. Είναι στο χαρακτήρα. Εκεί μένα κάτι τέτοιο, ας πούμε, την πρώτη εταιρεία που δούλεψα παλιά, ας πούμε, περνάω καθημερινά από εκεί μπροστά και είναι ρυπωμένο το σπίτι και, ας πούμε, η καρδούλα χτυπάει για διαφορετικά. Τι να κάνουμε. Έτσι είναι αυτά. Έτσι. Δεν αλλάζει ο χαρακτήρας. Εντάξει. Δεν μπορείς. Άμα είσαι συναισθηματικός, είσαι. Άμα είσαι άλλος, είναι κοινικός, φίλε. Είναι ψυχρός. Λέει τι, δουλειά. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Να. Μια και μιλάμε για ψυχρούς. Ένα όνειρο πάλι μου ήρθε έτσι. Να το παίκτη θα πεις. Ένα Σουηδό έβλεπα που λέγαμε πριν ένα χρόνο ότι αν έρθει ίσως τον πάρουμε εμείς. Ναι. Και τώρα λένε θα πάει προς το λιμάνι, προς τα κάτω κάπου. Ο Μπέρκ. Και έχουν γεμίσει οι εφημερίδες σε εσώ, το παιχταράς, ο τέλειος. Καλά, 33. Τέλειος ο καλός. Δεν με ενδιαφέρει εμένα το η ηλικία, αν είναι καλός. Είναι, θέλω να τον πάρω στον ΠΑΟΚ. Θέλω την άλλη εβδομάδα να βγει ένας και να πει, γίνεται στα ασπρόμαυρα. Θέλω. Μόνο και μόνο για τις φυλάδες. Για το σπάσιμο, Γράφουν. Ναι, μόνο γι' αυτό. Θέλω. Θα τον έχω στον πάγκο. Από τον ΑΚΠΟΜ και τον Μπέρκ, από τον 23χρονο ΑΚΠΟΜ και τον 33χρονο Μπέρκ, τον σιτεμένο και κουρασμένο και κορεσμένο, χίλιες φορές το πουλάρι, φίλε. Ναι. Χίλιες φορές το άπι. Έτσι. Δεν υποτιμώ καθόλου τον ποδοσφαιριστή Μπέρκ, θα ήμουν άμπαλος. Αλλά δεν είναι ο Μπέρκ που ήταν στα 28 του, στο Βάζελο. Έτσι, χώρια που... Δεν θα έρχονταν ποτέ Ελλάδα. Ας φέρνουν λοιπόν οι άλλοι 35χρονους και αφήστε μας εμάς να κάνουμε αυτό που θέλουμε. Εγώ το θέλω και 36χρονο, μόνο για το σπάσιμο και τίποτα άλλο. Εντάξει, δεν υποτιμούμε. Απλά θυμίζουμε ότι οι ίδιοι έγραφαν ότι ο γερασμένος Βιερίνια επιστρέφει στον ΠΑΟΚ, έτσι. Στα 32 το Βιερίνια. Τώρα που αυτοί παίρνουν τον 35χρονο Βαλμπουενά, είναι μια Κυριακή απόγευμα. Και τα πουλάκια κελαϊδούν στα κλαδιά. Εντάξει. Δεν πειράζει, παιδιά. Μια χαρά. Όλα καλά. Όλα καλά. Εμείς να είμαστε καλά μόνο. Gutes Herz. Καλή καρδιά. Καλή καρδιά. Γεια σου, Κωνσταντίνε μου. Φιλιά, ζου μου σου, αδερφέ μου. Wir leben große Momente. Καλημέρα σας. Πάμε στις δύο γραμμές εναπομείνασες. Γεια σας. Ο πόδος για δεύτερο σημείο. Γιώργο! Γιολαχίχι! Καταρχήν, πρωτού γίνουν οι μεταγραφές κάτω στο λιμάνι, φώναξε όλους τους συνδέσμους, τους προέδρους, τους κάλεσε στον κινηματογράφο Σινεά. Τους τάισε, είπες? Τους κάλεσε. Α, γιατί εγώ άκουσα τους τάισε. Καλά. Μυστικό αρκούδι ό,τι θέλει ακούει. Τους κάλεσε όλους τους συνέδρους από το κινηματογράφου Σινεάκ. Ναι. Μαζευτήκανε. Και τους έβαλε τη διενή αυτή η καπόιδες μεσονευτικού. Λεγότανε με το Κλίν Ιίσγουτ που είχαν μαζέψει όλους ναι. τους συνταξιούχους. Ναι. Και τους είπε τέτοιους παίχτες θα σας φέρουμε. Έτσι. Πες μας τότε, ρώτησε τον Βαλμπουενά, πώς ήτανε στην Πομπεία που έπαιξες? Για το μόνο που θα ήθελα, όπως είπε και ο φίλος μας από
το ανώβα από τη Γερμανία, το φιλαράκι το καλό, θα ήθελα το Σουηδό. Ναι, δεν καίγομαι να σου το πω έτσι. Θέλω πιο, να πω τη λέξη τώρα, συγχωρέστε με, θέλω πιο γκαυλωμένο. Δεν θέλω ένα που θα έρθει για τα τελευταία συντάξιμα. Και είναι και περίεργος χαρακτήρας και είναι και βρώμικος στο παιχνίδι του και θα θέλει να παίζει οπωσδήποτε. Έχω εμπιστοσύνη στον huge quality, στον balance. Αυτό. Αν με ρωτάς αν θέλω άλλο center for, θέλω έναν έμπειρο. Όχι όμως 33. Ένα 30, έναν 29 να έρθει. Κατάλαβες. Και δεν ξέρω, Γιώργο, πώς θα είναι αυτός μετά από 2-3 χρόνια εκεί που είναι νεκροταφείο. Ναι, σε τι κατάσταση. Σε αυτό συμφωνούμε απόλυτα. Όταν πήραμε τον Κώστα, τον αμυντικό, τον παλιό της Πόρτο, το θυμάσαι. Mm-hmm. Όταν ήρθε από πού ήρθε, από το Κατάρ ήρθε. Είπαμε ότι φέρνουμε έναν πολύ σπουδαίο αμυντικό ποδοσφαιριστή. Νομίζαμε ότι αυτός θα είναι ο Βαρέλα και ο Κρέσπο. Αλλά αποδείχθηκε ότι ήταν τελειωμένος ποδοσφαιρικά. Κακά τα ψέματα, τώρα μιλάμε εμείς για που έρχονται υψηλού βαθμού ποδοσφαιριστές. Και το καλό είναι δεν χάνουμε. Δεν λέμε ότι αμάν έχει λήξει το συμβόλαιό του θα πάει προς τα κάτω. Χάσαμε πολλούς ποδοσφαιριστές, ξεπουλήσαμε πολλά παιδιά δικά μας για να μπορέσουμε να κρατηθούμε. Σωστό. Τελειώσαν αυτές οι εποχές. Αυτά έχουν τελειώσει και μακάρι να συνεχίζει ο κύριος Σαββίδης να είναι. Άξι. Σου λέω ένα πράγμα μόνο, Γιώργο, συγγνώμη που σε διακόπτω. Σε λίγη ώρα από τώρα, σε λιγότερο από 2 ώρες, σε 11 το πρωί, στα γραφεία στο ναό, η έκτακτη Γενική Συνέλευση, 120 εκατομμύρια ευρώ είναι η αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου. Σας λέω το ποσό δηλαδή, τι να λέμε τώρα. Τι να λέμε τώρα. Και μακάρι να ξεκινήσει να γίνει το γήπεδο για να δοθούν σε πολλά χέρια λεφτά, όλα. Πολλά παιδιά. Δουλίτσες στον κόσμο, φίλε. Δουλίτσες από τον οδηγό, από τον χτίστη, από αυτόν που θα περάσει, από τον ηλεκτρολόγο, από τον υδραυλικό, από τον αρχιτέκτονα, από τα πάντα. Μέχρι και τον καντινιέρι που θα πουλάει σάντουιτς με την καντίνα του έξω από εκεί που θα χτίζεται το γήπεδο. Όλα, όλοι. Εδώ όλοι. Και 2 μέρες. Και τι δεν έχετε βάλει πάλι να γίνεται καμία κλήρωση. Τι θα γίνει ρε παιδιά. Αν χθες ήταν καφετιέρα. Χθες δώσαμε μια καφετιέρα, σούπερ. Ναι. Ας φάγαμε τα γεράματα, γερνάμε και ξεχνάμε. Τα μαζεύω τα δώρα γιατί στο πάρτι και κλιματιστικό 500 ευρώ από την Electronet και 200 ευρώ δωρεπιταγή από την Tenda Home για να βάλετε βραχίονες, για να βάλετε ζελατίνα, 200 ευρώ. Το μεταφράζετε. Μπορείτε αν θέλετε να βάλετε τέντα εσείς που να κοστίζει 500. Θα σου πει 200 δώρο συν 300. Ακριβώς, έτσι. Μήκαν. Και γυαλάρες από το Μανολόπουλο 150 ευρώ γυαλί. Τέλειο. Φυρμάτο. Ένα και ζευγάρι. Μανολόπουλε πολύ τσιγκούνι σε γίνει. 150 ευρώ γυαλί. Τι άλλο να κάνει ο άνθρωπος. Τι να βρει δηλαδή. Το ακόμα γυαλί που ένα. Ακόμα ένα, ε. Φιλιά! Γεια, γεια! Yeah. Πόσο να κοστίσει ένα γυαλί, δηλαδή, τι να πει. Δώρο ένα γυαλί 500 ευρώ. Το έχει φορέσει ο Elvis Presley. Συλλεκτικό. Μαέστρο! Άλλη μία! Ναι! Γεια σας! Περίμενε ο Ιώβ. Ναι, σε εσάς μιλάμε! Μιλήστε μας κι εσείς! Πάμε σε τέλος πρώτης ώρας. Θέλω να σας υπενθυμίσω. Γερμανική σχολή Θεσσαλονίκης, εκεί θα έχετε το παιδί σας ακριβώς όπως θέλετε. Με ασφαλές μέλλον, με σπουδαίους καθηγητές, 475-900, κάντε από τώρα τον προγραμματισμό σας και ενημερωθείτε. 12 Ιουνίου, όπως είπα και νωρίτερα, υπάρχουν τα τμήματα αυτά, τα δοκιμαστικά, μπορείτε να πάρετε το παιδί σας, να το πάτε, για να δει πώς θα γίνεται το μάθημα. Πώς γίνεται το μάθημα. Είναι πολύ σημαντικό να το ζήσει εκεί, δωρεάν εννοείται είναι όλο αυτό, να το ζήσει από κοντά σε συνθήκες νορμάλ, φυσιολογικές. Γάμα, δέλτα και έψιλον τάξη. 12 Ιουνίου στις 5 το απόγευμα το πηγαίνετε να παρακολουθήσει το μάθημα γερμανικών στα προπαρασκευαστικά τμήματα. Δεν ξεχνάτε το κορυφαίο, το πιο νόστιμο παγωτό στο Νικολαίδη και να είναι αμέλεια και βυσσινοσοκολάτα. Φίλε, ξινό με γλυκό μαζί, βυσσινοσοκολάτα. Και τιραμισού και καϊμάκι αγριοκέρασο.
Πω, και Νουαζέτα και Λίλα Πάουζε. Αυτές δεν είναι κοπέλες που είναι μια παρέα αυστριακές που έχουν έρθει για διακοπές. Ε, Playmate. Και βέβαια όλα αυτά στην Καραολή και Δημητρίου 233 και 163. Εννοείται ηλεκτρονέτ. Παμπουκίδης Νικολαίδης με καταπληκτικά πράγματα. Bosch κλιματιστικά. Τελευταία λέξη τεχνολογίας. Εκεί θα βρείτε πραγματικά αυτά που θέλετε. Με Bosch κλιματιστικά. Με την τελευταία λέξη τεχνολογίας. Bosch Perfect κλίμα. Για τα οποία έχουμε και δωρεάν εγκατάσταση. Για όλο τον Ιούνιο. Όποιος δηλαδή. Πέρα από αυτό, όποιος πάρει οποιονδήποτε ψυγειοκαταψύκτη, του πηγαίνουν και 48 κουτάκια μπύρας α. 48 κουτιά. Το ερώτημα είναι γιατί 50 όχι και 48 ναι. Ε, γιατί. Θα μου πεις ποιος θα πιει 50 μπύρες. Λοιπόν, απλώς τα γυαλιά που δίνω, λέει ο Μανολόπουλος, σηκώνει το γάντι, Γιώργο. Είναι οι πραγματικές τιμές και όχι αβαβάπες τον Γιώργο. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Έτσι ακριβώς. 150 βράδυ. Τι άλλο να βρε. Τι γυαλί να είναι. Παραπάνω. Πάμε διάλειμμα. Μην ξεχνάτε. 10 Ιουνίου ανταμώνουμε στον Όμιλο. Κατά τις 9. Διάλειμμα και επιστρέφουμε. Έτσι. Μας αρέσουν τα τραγούδια με ψαγμένο στίχο. Κυρίως. Αλίμονο. Εδώ είμαστε. Μπουκάραμε. Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο, εξαιρετικά πράγματα, υπέροχες γεύσεις, 705-750 στον Παντοτινό χορηγό, όποιος πήγε ενθουσιάστηκε. Φυσικά δεν ξεχνάτε, Climart, ο νούμερο 1 στα κλιματιστικά, 917-646, αντρίες θερμότητας, κεντρικά συστήματα VRV, ειδικός και ειδήμονας στον κλιματισμό, φοροπρόβλεψη 2250-02, Βενιζέλου 50, Φοροπρόβλεψη.gr, τα πάντα για την εφορία, για τα χρέη, για τα δάνεια, τα πάντα όλα. Και εννοείται Tenda Home, ο ηγεμόνας της τέντας, 430-011, μπαμπάς και γιος, πολλά χρόνια εμπειρία. Και όπως είπαμε, θα δώσει και δωρεπιταγή ο Γιάννης Κατουρτζίδης και στο πάρτι μας 200 ευρώ. Πάμε να πάρουμε γραμμές, 2310-287, ακούω λίγο το στίχο. Πώς γίνεται όλες αυτές του πανηγυριού, φίλε, και τραγουδάνε σαν να έχουν ένα μανταλάκι στη μύτη. Μην γελάς, αλήθεια δεν λέω. Δεν γελάει. Πρόσεξε. Καλησπέρα, σφαίρα, σφαίρα, σφαίρα. Δεν έχουν χαρά. Ακόμα και όταν τραγουδάνε στο στούντιο. Ερμοσάνε σάνε. Κα. Δεν είναι μανταλάκι στη μύτη. Απαπα. 2310-287-888. Παίζουμε και αντίστροφη μέτρηση άμα γουστάρετε για μπλουζάκια. Όσοι κερδίσατε μπλουζάκι είτε από το Σούφου Ζάμπια, είτε από το Ανόβερο, είτε από τη Λαχαναγορά, είτε από την Κύπρο τη Λάρνακα. Την άλλη εβδομάδα που θα επιστρέψει η Μαριλής, είναι κλειδωμένα έξω τα αρχεία, οι ντουλάπες, έρχεστε και τα παραλαμβάνετε την άλλη εβδομάδα. Κωστή, τι γίνεται με τα γραφικά, πες τίποτε με τα γραφικά. Τι γίνεται, γράφονται διάφορα ονόματα. Ο Μπράνκο γνωρίζει καλά την αγορά της Πορτογαλίας, αυτό κρατήστε στο μυαλό σας. Υπάρχει ένα φιλανθρωπικό παιχνίδι που θα πάρει μέρος ο Ρασβάν εναντίον του Μιρτσέα Λουτσέσκου, μπαμπάς και γιος. Μπράβο, πολύ ωραία. Στη Ρουμανία θα διοργανωθεί αυτός ο αγώνας. Ξαναλέω, για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Μπράβο τους. Καμαρώνει ο μπαμπάς. Ο Μιρτσέα, βλέποντας τον Ρασβάν να κάνει δύο συνεχόμενα double στην Ελλάδα, κόντρα σε όλους. Κόντρα στους διάφορους ηθικολόγους, στους διάφορους περίεργους, κόντρα στα λαμόγια, κόντρα σε συστήματα πακτωμένα, κόντρα στην καθεστική ατάξη του ελληνικού ποδοσφαίρου που είδε τον ΠΑΟΚ να έρχεται και να σαρώνει τα πάντα. Καμαρώνει για το παιδί του. Και εμείς αγαπάμε. Balance, confidence, κιώσεις. Ε? Determination, mental aggressivity in the Eholips. And first of all, huge quality, ρε! Το καταλαβαίνεις, το huge quality. Αυτή είναι η πραγματικότητα.
Κατά τα άλλα, λατρεία για τον Παύλο Γκαρσία από τα παιδιά στο σύνδεσμο φίλων ΠΑΟΚ Ζυρίχης. Υποδέχτηκαν την πρωταθλήτρια ομάδα ΚΑΠΕ19 τα μέλη του Σούφου ΠΑΟΚ στη Ζυρίχη. Ο Γκαρσία και ο Σνάουτσερ βρέθηκαν εκεί. Έγιναν αντικείμενο λατρείας, αποθέωσης και για τα πρωταθλήματα, το αΐτο πρωτάθλημα φέτος και πέρσι τα αΐτα πρωταθλήματα. Και έτσι. Παντού ΠΑΟΚ, παντού επιτυχίες. Καμαρώνουμε και για τα πιτσιρίκια. Φέτος θεωρώ ότι 2-3 από αυτούς θα πάρουν ευκαιρίες, θα πάρουν το χρόνο τους να μπορέσουν να δείξουν πράγματα. Έχουμε πει και άλλη φορά, δεν σημαίνει επειδή κάποιος έρχεται και καλά από τους νέους ότι θα πρέπει να παίζει. Δεν είναι αυτό ένας ο μοναδικός λόγος για να παίξει κάποιος. Είναι όμως, όπως λέμε αυτό, λέμε και το άλλο, ότι πρέπει να δοθούν ευκαιρίες σε αυτά τα παιδιά. Αρπάξει την ευκαιρία και πάμε στις γραμμές, γιατί με την πολυλογία μου. 2310-287-888. Καλημέρα σας! Ναι! Καλημέρα σας! Καλώς το παιδί! Γεια σου Παναγιώτη! 20 λεπτά προηγουμένως, ήμουν ο τελευταίος και δεν ακουγόμουν. Έχεις δίκιο, εγώ φταίω. Όχι, δεν σε κακίζω, άλλη μόνο μου άρεσε η συζήτηση. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Τέλεια, χαίρομαι που τα λέμε. Λοιπόν, πώς λέμε την ισορροπία, πώς λέει ο... The balance. Παναγιώτης, from Λάκωμα. It's very important, the balance. Θέλω να πω και κάτι άλλο στους συνοπαδούς και τα αδέρφια όλα. Ο ΠΑΟΚ έχει μεγαλώσει. Αν μπορείτε να το καταλάβετε, το καταλαβαίνετε. Αλλιώς δεν χρειάζεται να πανικοβάλλεστε πλέον για τον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ μπορεί από τη μία στιγμή στην άλλη να κάνει τον ουρανό να κατέβει κάτω και τη γη να πάει επάνω. Το καταλαβαίνετε? Χαιρόμαστε πάντως που βλέπουμε μία ανησυχία απέναντι γενικά στον κόσμο, στους άλλους, έτσι. Σας αρέσει η ανησυχία? Βλέπω ότι... Λοιπόν, μια πρεμούρα. Ούτε ψηλώνω, ούτε είμαι αλαζόνας, ούτε ο ΠΑΟΚ έχει γίνει μία πολύ καλή ευρωπαϊκή ομάδα με τον καλώς εννοούμενο κινησμό, κοινική ομάδα. Αρνείται να χάσει και θέλει να κερδίζει, ναι, όλα τα παιχνίδια. Αυτό είναι ο ΠΑΟΚ πλέον. Όποιον αρέσει. Ακριβώς. Όπως το λες. Λοιπόν, αρέσει. Αν δεν αρέσει, okay, ξύδι. Όποιον δεν αρέσει, θα κάνω μια διαφήμιση, η μακεδονική οξοπία εδώ κοντά μας έχει βαρέλια με ξυδάκι. Παίρνει και... ο καθένας όσο το αναλογεί. Πρόσεξε, φοριέται και με λουριά στην πλάτη, όπως η σχολική τσάντα, και με λάστιχο που φεύγει από, ναι, πίσω, έρχεται μπροστά, ναι, για να μπορείς, ναι, άνετα να μην υπάρχει. Και σε κοφρέ το λάστιχο, όχι να είναι ίσιο έτσι. Εννοείται, ρε φίλε. Παρτώ. Επίσης για τους ευκατάστατους, υπάρχουν δεξαμενές με βατήρα σαν το Scrooge McDuck που πηδάει στα, μπράβο, κέρματα, ναι, ναι, για να μπορεί, ναι, να κάνει ο άλλος, έτσι, ναι, τις ξυδάτες απλωτές, λοιπόν, του. Λοιπόν, παιδιά, εγώ προσωπικά είμαι με αποδείξεις και με εξετάσεις από τον γιατρό, με είπε έχεις καρδιά πλέον 19 χρονών παιδί, να ξέρετε. Και αυτό είναι απόρρια από αυτό που έκανε φέτος ο ΠΑΟΚ, να ξέρετε. Γι' αυτό γιατρευτείτε όλοι. Ακριβώς. Γιατρευτείτε όλοι, παιδιά. Φιλιά. Σας μιλάω εκ πείρας. Κάντε το. Δεν πέφτει με τίποτα, σας λέω. Κωστή, αυτά πλέον είναι τετριμένα. Δεν χρειάζεται τα ευκόλως εννοούμενα παραλήφθοντα πλέον. Φιλιά πολλά, φιλιά. Λοιπόν, κανόνισε, ναι, κανόνισε. Με κανόνι μεγάλο. Ένα τραπεζάκι. Αχα, καλά, εντάξει. Τώρα μάλιστα. Τώρα μάλιστα. Τώρα μάλιστα. Γεια σας. Τώρα μάλιστα. Την αγάπη σου θέλω μόνο, τίποτα άλλο. Αυτό θέλω. Αυτό. Να δω πού θα χωρέσουμε. Να θα σε πω εγώ. Άμα έχει μέχρι τον δρόμο. Ω, Παναγία μου. Έξορες. Σχεδίες θα έχουμε. Θα βγούμε στη θάλασσα. Θα βγούμε στη θάλασσα. Α, και προς τα εκεί και πλοίο. Ναι. Οι καλοί παντού χωράνε. Θα βρούμε άκρη. Θα βρούμε τρόπο. Φιλιά πολλά.
Δεν χρειάζεται ρε, τίποτα. Να... Μόνο να πεις μια καλησπέρα. Α, αυτό θέλω ρε παιδιά. Μια... Να γνωριστείς με τον κόσμο. Αυτό, τίποτα αυτό. Δεν χρειάζεται. Με όσους δεν έχουν, έχουμε γνωριστεί. Όλα υπάρχουν παντού τώρα. Όλα. Έτσι απλά. Η αγάπη που βρίσκεται. Η αγάπη. Έτσι απλά. Έτσι απλά. Έτσι, αυτό έτσι, μας ενδιαφέρει. Αυτό είναι ζουμού σου. Αυτό. Αυτό θα διδάξουμε από εδώ αυτό. Και πέρα πλέον. Αυτό κάνουμε. Αυτό. Φιλιά Παναγιώτη, να είσαι γερός. Να είσαι καλά. Πάμε παρακάτω. Φιλιά πολλά. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας, νέοι. Γεια σας. Ελά, Κωστή, καλημέρα. Καλώς το ναι. Καλώς το σεραίο. Καλώς το σεραίο. Κωστή, ναι. Πόσους μήνες πιο μπροστά είμαι όταν έλεγα για το Γιώβιτς στο λίγοντα του πρίγιο, ρε φίλε, θυμάσαι. Ναι, εντάξει. Αυτά δεν είναι εύκολα πράγματα. Σίγουρα, εντάξει. Ο Άβζης είχε τότε 10 γκολ με τη Στίκα και το βλέπανε τα καρτάλια ήδη. Τα ανέχει η Γερμανία 10 γκολ στα μισά. Εντάξει, εμείς λέμε, ρε παιδί μου, καμιά φορά γιατί εκεί εμείς παρακολουθάμε ποδόσφαιρο, βλέπουμε καλά φυσέκια, αλλά τα φυσέκια τελικά στοιχίζουν πολύ ακριβά. Αυτά πρέπει να τα βρεις πριν πάνε στην Bundesliga, αν είσαι μάγκας. Πριν, άσε μετά. Και ναι, όχι, ναι, όχι, μετά, μόνο, μετά. Όχι μόνο πριν πάνε στην Bundesliga, πριν κάνουν αυτά που κάναν στην Bundesliga. Ναι, αυτός ναι. Φέτος κόραρε κατά ρυπάς, κατά βούληση. Ναι. Τώρα, άλλο η Eintracht, άλλο ναι. Η Real Madrid. Έτσι. Σίγουρα. Δηλαδή, άλλο το βάρος, να δούμε. Εντάξει, okay. Όπως γι' αυτό εμένα είναι ο Ολυμπιός του Μπουλένου, γιατί ήρθε από πιο μικρό κλαμπ, πολύ πιο μικρό κλαμπ από ό,τι ο ΠΑΟΚ, με άθλια συμπεριφορά στην αρχή της καριέρας του και το παιδί άντεξε και άντεξε και εξελίσσεται συνέχεια. Και εγώ πιστεύω ότι θα αποκτηθεί πολύ μεγάλη μονάδα για τον ΠΑΟΚ. Αλλά θέλω να πω τώρα και το τεχνικό διευθυντή του Μπράγκο, πώς λέγεται. Ναι. Ούτε στη φάση το ξέρουμε φίλε, αλλά εγώ τον έχω εμπιστοσύνη. Δηλαδή κινήσεις που έκανε την τελευταία μεταγραφική περίοδο του Γενάρη. Δείχνει ο άνθρωπος ότι δουλεύει πολύ σοβαρά, χωρίς φανφάρες, ούτε σε φάτσα το ξέρουμε, ούτε να βγει να μιλήσει, ούτε να... Ακριβώς. Και οι περιπτώσεις του Ίγκασον, οι περιπτώσεις του Σφιντέρσκι, του Ολιβέρα... Το Ολιβέρα... Έδειξαν ότι ο άνθρωπος δουλεύει χωρίς να χρειάζεται να... Εμένα δεν με ενδιαφέρει να είναι πόρτα στο μαγαζί. Δεν είναι φίλε εγκόμενα που θα τη βάλουμε στο μαγαζί για να προσελκύσει τον κόσμο. Άλλος είναι ο ρόλος του. Αθόρυβα. Όταν λέμε ότι μεγαλώνουμε σαν οργανισμός, ότι η ομάδα τα τελευταία χρόνια έχει κάνει άλματα, είναι και αυτό μέσα, παιδιά. Το ότι δεν το μαθαίνει πρώτα... Όταν μαζεύτηκε το όνομα Κωστή, ο Σφιντέρσκι ήδη είχε κλείσει. Είχε τελειώσει εδώ. Πολεμούσε να χαλάσουν τη μεταγραφή και βγήκε ο Σαββίδης, τότε ο Γιώργος, και έλεγε ότι ο παίκτης είναι κλεισμένος. Έτσι. Και δεν μιλάω για τους ρεπόρτερ που κάνουν αγώνα οι άνθρωποι, έτσι. Όχι, με αυτή είναι η δουλειά τους, έτσι. Δεν μιλάω για... Μιλάω για αυτούς οι οποίοι σκορπάνε 50 ονόματα. Έτσι. Και μετά λέει, α, το πετύχαμε. Φίλε, άμα θα πω και εγώ 50 ονόματα, όλο και κάποιον θα πετύχω. Μα και 50 έτσι. Που είχαν πετάξει, ούτε Σβιντέρ είχαν βρει, ούτε Πρίγκιουβιτς είχαν βρει, ούτε Λιβέρα είχαν, κανένα δεν είχαν βρει. Εντάξει. Έτσι δουλεύουν... που είχαν γραφτεί δεν είχε έρθει κανένας. Ο σύλλογος, ο σοβαρός, άλλαξε έτσι κάνει. Επίπεδο, τελείωσε. Έτσι κάνει. Ναι, βεβαίως, να μαθευτεί, αφού όμως η ιστορία θα είναι τελειωμένη, γιατί ξέρουμε πόσο ταλαιπωρηθήκαμε στο παρελθόν. Έτσι. Μπορεί καμιά φορά σου λέω να βγάζουν και ένα όνομα για να πιέσουν αυτόν που έχουν ήδη στα σκαριά. Καλά, και άμα δεν έρθει, θα καλά ο άλλος. Κάνουν. Καλά έτσι κάνουν. Έτσι είναι η τακτική, φίλε. Πώς θα γίνει. Εγώ λέω κάθε φορά, Στέλιο, όπως αυτοί δεν μου λένε εμένα πώς θα κάνω τη δουλειά μου, όπως δεν έρχεται ο άλλος να μου πει πώς θα κάνω εκπομπή, όπως εγώ δεν πάω στο χασάπι να του πω πώς θα κόψει το κρέας, όπως δεν λέω εσένα που είσαι σουβλατζής πώς θα το ψήσει και πώς θα βάλει τα κάρβονα ή στον οδηγό του ΑΣΤ πώς θα στρίψει και θα κάνει την οπισθογωνία. Έτσι και η δική μας η άποψη φτάνει μέχρι μία γραμμή. Αυτή είναι η δουλειά του φίλε. Αυτός γι' αυτό μποσκοπληρώνεται. Για να κάνει τις κινήσεις αθόρυβες προς το συμφέρον της ομάδας σε λογικά πλαίσια και όχι 17 εκατομμύρια για να παίχτη αμφιβόλου αξίας, ούτε τίποτα γυροκομημένους να έρθουν εδώ για τα τελευταία ένσημα. Απλά πράγματα. Και νομίζω ότι προς αυτή την κατεύθυνση. Κατά τα άλλα ματάκι χορταράκι. Και δεν είναι φίλος μας κανένας. Αν δούμε ότι έγινε λάθος κίνηση, θα το πούμε. Όπως έγινε με το Λεβέκ, όπως έγινε με διάφορες άλλες περιπτώσεις, με το Κατσερίδη που είπαμε. Λάθος! Φίλε, και λάθη θα γίνουν, αλλά κοιτάξτε ότι υπάρχει θετικό πρόσημο. Ότι αυτά που γίνονται τα περισσότερα είναι σωστά, έτσι. Μα εκεί τρελαίνομαι εγώ με κάποιους οι οποίοι προσπερνάνε τα 8 καλά, να πάνε στο ένατο που είναι στραβό, να το αναδείξουν για να δημιουργήσουν ένα μπουμπούλα. Αναγνώρισε τα 8 καλά που έχει κάνει. Και βεβαίως θα πεις και το ένα το και το δεύτερο. Για 8. Εδώ τον άλλο 100 καλά τον κάνεις. Νομίζει ένα κακό τον έκανες. Okay. Νομίζει τον έκανες. Και μετράει το κακό. Δεν μετράει 100 καλά που τον έκανες. Τι ψάχνεις για τα 8. Έτσι δεν είναι. Ακριβώς. Τέλος πάντων. Έγινε ρε φίλε. Καλή εκπομπή. Κωστή. Γεια σου Στελάρα. Γεια σου Στελάρα.
Υπενθυμίζω για μία ακόμα φορά, επειδή μου έρχονται μηνύματα. Στις 10 Ιουνίου στον Όμιλο, μετά από το Μακεδονία Παλάς, δεξιά, δίπλα στο κύμα, έχει μπλε πινακίδα απ' έξω που γράφει Όμιλος. Εκεί θα ανταμώσουμε μετά τις 9. Ελάτε, θα είναι δωρεάν η πρώτη μπύρα από τη Heineken. Θα μας έχει η Αθηναϊκή Ζηθοποιία και ο Λάζαρος, ο φίλος μου, μπύρες για όλους. Η πρώτη μπύρα, το τονίζω ξανά. Θα έχουμε πίτσα δωρεάν από την Fresh Day, το φίλο μου τον Τέλτο Μπεργαμινέλη στη Συνδίκα. Θα έχουμε και κάκια γλυκάκια ζουμουσού από το Μανώλιας Fresh στη Νεάπολη. Θα έχουμε, έρχομαι τώρα να πάρουμε τελευταία γραμμή. Φυσικά θα υπάρχει, όλο το πράγμα θα είναι στημένο όμορφα από την εταιρεία Angel και το Δημήτρη Καρυπίδη, το φίλο μου, ηχητικά, projectors κτλ. Μπλουζάκια από τη Λαδόκολα, από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο και τον Κωνσταντίνο Γιαννάκη, τη βιοτεχνία του. Δώρα σπουδαία από την Electronet, κλιματιστικό, 500 ευρώ Bosch. Δώρο επιταγή 200 ευρώ από την Denta Home. Και γυαλάρες από το Μανολόπουλο αξίας 150 ευρώ γυαλί. Designato Moderno. Υπέροχο. Πάμε να πάρουμε τελευταία γραμμή πριν το διάλειμμα. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Καλώς το. Άμα δεν ακούσω τσατσαρό δεν μπορώ να κινηθώ. Αγόρι μου. Αγόρι μου. Ο Κρίς, με τι κάνεις. Γεια σου Κρίς. Καλώς το παιδί. Καλώς το παιδί. Με τι... το Σάχο τι γίνεται ρε φίλε. Τίποτα. Θα τραβήξει το τρένο, θα μακρύνει κι άλλο. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει αυτό το θέμα να λήξει. Αν όχι χθες, σήμερα. Άμπρα, σωστά. Δηλαδή, εντάξει, βεβαίως, ο Κέιπ, μία εφεδρία, ένας αναπληρωματικός που προσέφερε, δεν θέλω επίσης, ό,τι έκανα και με τον Βαρέλα, ισχύει και εδώ. Δεν αφαιρούμε τίποτα από αυτά. Αυτό, αλλά δεν μπορώ, φίλε, να σε περιμένω σαν να είσαι ο Τσάβη και ο Ινιέστα. Δεν είσαι. Την Μπαρσελόνα το έκανε αυτό σε κάποιον παίκτη, δεν θυμάμαι σε ποιον, τον περίμενε μια-δυο-τρεις μέρες να πάτησε και το λέγανε αγόρι μου, καλή σταδιοδρομία όπου και να πας. Δεν γίνεται τώρα αυτό. Εντάξει, είχαμε τον Βαρέλα τουλάχιστον, φίλε, προσφέρει. Άστο τώρα. Μα τι, καλά, συγκρίνουμε τώρα τα δύο μεγέθη και την προσφορά και την αξία. Σε παρακαλώ πολύ. Τι σχέση έχει τώρα. Ο ένας είναι μέσους τρεις κορυφαίους μου παίκτες. Ο ένας από τους δύο κορυφαίους αμυντικούς που είχα ποτέ, τα έλεγα αυτά και τη μέρα που έφυγε, έτσι. Το θυμάστε. Δεν αφαιρούμε τίποτα, είπαμε. Ψυχάρα και τα λοιπά. Έτσι. Ο άλλος, ναι, μία πολύτιμη και φιλότιμη μονάδα, αλλά δεν θα κλάψω με παχύ δάκρυ. Έτσι. Γιατί έφαγε τα μούτρα, του πήγε από εδώ, πήγε από εκεί. Κοίταξε, μπορεί ήδη να έχει τελειώσει η ιστορία με τον Σάκοφ και απλά αυτός επειδή πήγε και ψάχτηκε από εκεί, τον θέλει, ξέρει ποιος τον θέλει, φίλε. Εκτός από το αυτός ένα μηδέν. Τον θέλει η Ντνιέπρο 1. Δεν είναι... ναι, διάβασα, πρόσεξε, ναι. Δεν είναι καν η παλιά Ντνιέπρο από την οποία πήραμε τον... Ανέβηκε φέτος, το διάβασα. Το 17 ναι. Ιδρύθηκε, φίλε, η ομάδα. Έτσι. Το 17, πήρα, δηλαδή, εντάξει, οκ. Okay. Σαν εδώ, πουθενά. 700 χιλιάρικα. 700 χιλιάρικα, ρε φίλε. Ο Κλάους έπαιρνε τα 800 την εποχή που μπιμπιπ και έδερνε. Και λέγαμε τι πολλά λεφτά που παίρνει ο Κλάους τα 800. Έτσι. Ο Κρέσπο έμεινε με λιγότερα, ρε φίλε. Σε παρακαλώ, δηλαδή. Σε παρακαλώ. Ο Πέλκας πόσα παίρνει, ξέρουμε. Τα μισά από αυτά που σου δίνουν. Σε εντάξει, δηλαδή. Ο Κρέσπο ήταν πιο καλός από τους άκους, Καλά, εννοείται τώρα. Δεν είναι άλλες θέσεις, αλλά σαν προσφορά τώρα τι να πούμε. Ο Κρέσπο. Τι να πούμε τώρα. Ειδικά φέτος ο Κρέσπο μας έβγαλε τα μάτια. Τέλος πάντων, ξέρουν αυτοί, εκεί καταλήγουν πάντα οι κουβέντες μας, αδερφέ μου. Γνωρίζουν κατά πόσο τους περιμένουν. Καταλαβαίνω γιατί ο Ρασβάν δεν θέλει να διασαλευτεί αυτή η ισορροπία, η balance που λέει. Καλά, το τι προσφέρει ο καθένας, όχι μόνο μέσα στο γήπεδο, αλλά και το τι προσφέρει στα αποδυτήρια, στο οικογενειακό κλίμα. Γι' αυτό θεωρώ περισσότερο ότι θέλει να μείνει ο Σάκοφ. Θέλουν να μείνει ο Σάκοφ. Έτσι, αλλά από εκεί και πέρα, παρακαλετώ, μπιμπιπ. Τα έχει πει ο λαός. Εντάξει. Δεν μου λες για το πάρτι τι ώρα είπες, κατά τις 9 την άλλη Δευτέρα. Κατά τις 9 την Δευτέρα που έρχεται. Στην παραλία κάτω στον Όμιλο. Κάτω στην παραλία στον Όμιλο, απέναντι από του Κούδα το προπό. Εκεί. Μάλιστα. Στον ιστιοπλοϊκό Όμιλο. Δηλαδή θα είμαστε παραθαλάσσιοι. Θα είμαστε δίπλα στο κύμα, φίλε. Δίπλα. Δίπλα ακριβώς. Ρομαντικά. Φιλιά, να είσαι καλά. Δεν μας πέφτει με τίποτα. Εννοείται, φίλε. Εννοείται. Οι μπύρες δεν θα φτάσουν
Να το ξέρεις Κωστή, λέει ο Μανολόπουλος, φίλε. Αυτό είναι. Έχω διαβεβαίωση από μεγάλο Λάζαρο και Χάινεκεν 360 μπύρες μπουκάλι. Και αν δεν φτάσουν αυτές, λέει, έχουμε και του μαγαζιού εκεί, γιατί συνεργάζεται το μαγαζί. Είναι ένας από τους λόγους που το κάναμε και στον Όμιλο. Έχω διαβεβαίωση, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Δεν φοβάμαι τίποτα, δεν φοβάμαι τίποτα. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε! Έτσι, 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 έτσι. Ζούμου σου λέμε, ζούμε μεγάλες στιγμές. Ζήστε τις, ρουφήξτε τους το μεδούλι, εδώ είμαστε, δεν πέφτει με τίποτα, η τρέλα μας, το πάθος μας, η ορμή μας, η ενέργειά μας, το κέφι μας, ξεκάθαρα σας το λέμε. Γουστάρουμε που δεν μας γουστάρετε. Το λέω κάτω γιατί βλέπω μια μεγάλη πρεμούρα. Οι ίδιοι που αποθέωναν το Βαρέλα την ημέρα που έφυγε από τον ΠΑΟΚ, τώρα κάνουν κοκοκό. Οι ίδιοι που όταν ενδιαφέρθηκε ο ΠΑΟΚ, ενδιαφέρθηκε, έγραψαν ότι ενδιαφέρεται για τον Μπέρκ, έλεγαν ότι πάει να πάρει τον σιτεμένο, τον τελειωμένο, τον συνταξιούχο, τώρα που πηγαίνει να παίξει σε αυτούς, κανένα πρόβλημα φυσικά έτσι. Απλά ρωτάω εγώ ξανά το άστοχο ερώτημα, όπως τα δημοτικά τραγούδια που ρωτάει «Μήνα σε γάμο ρίχνονται, μήνα σε χαροκόπη, μη δε σε γάμο ρίχνονται, μη δε σε χαροκόπη, ποια είναι εκείνη που κατεβαίνει ασπροντημένη από το βουνό», ρωτάω ο Αδαΐς. Αν έπαιρνε ο ΠΑΟΚ τον 35χρονο Βαλμπουενά, τι θα έγραφαν. Ο Βαλμπουενά που το πρώτο μάτς που έπαιξε ήταν το Καπερναούμ Γαλιλαία. Μεγάλο ντέρμπι. Και δεν θέλω να πω ποια υψηλή προσωπικότητα ήταν παρούσα. Ποιος ήταν παρούσα εκείνο το μάτς. Έτσι. Πάμε γραμμές. 2310-287-888. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Ναι. Συγγνώμη που ξαναπαίρνω. Τι έγινε. Το φίλο μου το Μανολόπουλο, αυτό που είπε ήταν, ξέρω ότι έχει προσφέρει πάρα πολλά. Α, εντάξει. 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 Έρχεσαι να αποκαταστήσεις, εντάξει. Όχι, εντάξει, είμαι. Εγώ το είπα και ξέρω ότι έχει προσφέρει άνθρωπος πολλά. Μα τι λες τώρα, μια πλάκα. 200 γυαλιά έχει δώσει ο άνθρωπος. Το ξέρω. Και όχι μόνο αυτό, και όποιος πηγαίνει σκίζεται. Έχω πάρει και εγώ και εγώ και έχω ξανακερδίσει και δεν είχα δώσει ο φίλο μας το Μαναγιώτη. Έτσι. Έτσι. Χαίρομαι, λοιπόν, που, χαίρομαι που το κατάλαβες. Μα το είχα, εγώ το είχα κάνει για πλάκα τώρα. Αν παρεξήγησε και λίγο θύμωσε το φιλαράκι μας. Γιατί είπαμε ότι θύμωσε. Δεν γύρισε σκέψη ότι κατευθείαν. Αφού το ρίχνει το γάντι. Τον έστω λάθο. Ναι, το ρίχνει και το γάντι και εσύ. Και εσύ λίγο φταίς. Εγώ φταίω. Μα τσούπαρε, αλήθεια. Αφού ξέρει ότι κάνω πάντα πλάκια. Τέλος πάντων, εντάξει. Όλα καλά. Με τον Πιλάτο έπαιζε ο ποδοσφαιριστής. Με τον Πόντιο. Φυσικά. Θεμέτερον. Ναι, ναι. Φιλιά! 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 Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Ναι, καλώς το παιδί. Χαίρομαι καταρχήν που βγαίνεις και λες ναι καλημέρα. Συμφωνείς με όσα έχουμε πει από το φορτό. Δεν μου λες να ρωτήσω κάτι. Καταρχήν είσαι ο. Ο Χρήστος είμαι. Σε έχω πάρει αρκετές φορές. Έχω κάνει το. Είχα επιλέξει το ρόλο του, όχι του κακού, του συνετού, ας πούμε, όταν ήταν δύσκολες στιγμές, τα λοιπά. Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, σε ακούω λοιπόν. Τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ φεύγοντας δεν μπορεί να μας κάνει τη χάρη, ας πούμε, έχει αλλάξει εδώ δικαστές, αυτά να τα αλλάξει όλα. Εδώ στα τελειώματα να βγάλει και την απόφαση, να πούμε, για το, αυτοί που χτυπήσανε το διευθυντή και τα λοιπά. Για τον Τζίλο. Για την οργάνωση, την νομοκρατική οργάνωση, εγκληματική οργάνωση, ας πούμε. Ερώτηση. Πάνω από τρεις είναι εγκληματική οργάνωση, ξέρεις. Αυτοί χαιρόντουσαν που τελικά λέει δεν ήταν εγκληματική οργάνωση, ήταν λέει συμμορία. Εγώ έχω να ρωτήσω το εξής. Πάνω από τρεις, φίλε μου, είναι εγκληματική οργάνωση. Α, έτσι είναι, έτσι είναι. Είναι εγκληματική οργάνωση. Υπάρχει αρχηγός, ερώτηση. Αυτός εκτελεστής. Είναι εγκληματική οργάνωση, είναι, εντάξει. Αυτός ο σύλλογος που πλήρωσε λεφτά, στελέχη του σωματείου του, δηλαδή παράγοντες, έτσι ήρθαν σε επαφή στην αλλαγή. Για να χτυπήσουν διαιτητή, δεν πρέπει να πέσουν β' εθνική. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Σε κάθαρα. Σε οποιαδήποτε άλλη χώρα του κόσμου, αυτοί οι οποίοι τους βρήκαν και τους είδαν, θα ήταν φίλε μέσα με βραχιολάκια και στις ταινίες. Μέσα και η ομάδα πέφτει, την ομάδα πέφτει ρε φίλε. Έτσι είναι το σκηνικό. Κανονικά. Το σκηνικό. Αυτό έπρεπε να γίνει, αδερφέ. Αλλά σε ρωτώ το εξής, αυτό που με ρώτησε βγαίνοντας. Ναι. Δεν το έκαναν τόσους μήνες. Θα το κάνουν τώρα. Τελευταία στιγμή, πιστεύεις. Όταν το φίδι κάνει, δαγκώνει κιόλας. Α, καλά, εντάξει. Γιατί ρε φίλε, γιατί με το κάνω, αλλάζουν τους δικαστές. Να το κάνουν και αυτό να μου. Άλλος δεν βγήκε το κατηγόριο. Βγήκε το κατηγόριο ο άλλος. Δεν το κατηγόριο συνέντευξη. Άκουσε με. Αδερφέ μου, άκουσε με. Δικαιώνονται
όλοι αυτοί, μάλλον δικαιωνόμαστε, άντε να βάλω και εμένα μέσα, που λέγαμε ότι πάλι δεν θα γίνει τίποτα. Άρα ρωτούσε εκείνες τις μέρες 100 ανθρώπους ασχέτως ομάδας. Έτσι. Ναι. Τι, πιστεύετε, παιδιά, ότι αυτή τη φορά θα πάνε κάποιοι μέσα? Ότι αυτοί που έκαναν απόπειρα δολοφονίας εις βάρος του διαιτητή θα μπουν φυλακή και ηθική και ανήθικη αυτοργή? Ξέρεις τι έλεγε ο κόσμος? Σιγά μη γίνει κάτι. Δεν θα λες πάλι, δεν είναι πάλι το ίδιο. Είναι κάτι διαφορετικό. Δηλαδή ο δικός μας. Τι διαφορετικό? Πίεσαν, άκουσα. Υπήρχε μια πίεση. Τι έγινε? Με ψυχρό μάτι, πώς το βλέπω. Υπήρχε μια πίεση. Αποτέλεσμα υπήρξε. Να συλληφθούν. Υπήρχε. Άκουσα, σου πω. Μα εδώ τώρα ο δικός μας, όταν λέω το δικό μου, ενώ τον Ιβάν Σαββίδη, έτσι. Νομίζω ότι η Ελλάδα είναι η Ρωσία. Όταν δίνει μια εντολή ο Πούτιν, πιάσε τους. Νομίζω έχει καταλάβει τι γίνεται. Σου είχα πει και την άλλη φορά ότι η κυρία Μπατζιά. Το είχε πει μια φορά. Έτσι, εγώ που είμαι ένθερμος υποστηρικτής και λέω ότι λέει πιο σοβαρά πράγματα από τον άντρα της. Το είχε πει μια φορά. Τι θέλετε να κάνει ο σύζυγός μου? Υπάρχει δήλωση, δεν είναι κάτι τέτοιο. Το ότι είσαι ένθερμος υποστηρικτής. Έχει κυβέρνηση, έχει ο σύζυγός μου, έχει κυβέρνηση, έχει. Δεν έχει την εξουσία. Πάντως να το δεις αυτό, έτσι. Να το δεις. Υπάρχει ο νόμος, η νομολογία, έτσι. Η καθυστέρηση στα δικαστήρια. Εκεί δεν πειράζει, μαθαίνει όμως ο πρόεδρος μου, μαθαίνει ο Ιβάν, έτσι. Ότι όταν δίνει μια υπόσχεση τους βρω. Άμα συναντηθούν, θα του πει ο Αλέξης, τους βρήκα, δεν τους βρήκα. Να δούμε. Δεν είναι καλυμμένος ο Αλέξης απέναντι από όμως, δεν τους βρήκε, δεν τους έπιασε. Να δούμε. Πάντως αυτό που είσαι ένθερμος, ένθερμος υποστηρικτής της Μπατζιάννα, να το δεις. Ναι, έτσι βλέπεις ήδη. Μπράβο, αυτό είναι στην Ελλάδα. Οι νόμοι και οι νομολογίες, καταλαβες. Να δούμε. Πιστεύεις ότι θα γίνει κάτι, αδερφέ? Αλήθεια σε ρωτάω. Πιστεύω ότι θα γίνει κάτι. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα καθεστώς το οποίο υπήρχε 100 χρόνια. Δεν είναι εύκολο σιγά σιγά, έτσι δεν είναι? Πρώτος το έχω πει αυτό. Εδώ δεν και είναι πολύ σιγά σιγά εδώ. Ξυλώνεις, το πουλόβερε να ξυλωθεί. Ξανακατέβασε εκλογές. Μην αφήσεις εκλογές σε ΕΠΟ έτσι. Μην αφήσεις εκλογές σε ΕΠΟ έτσι. Φιλιά! Σε χαιρετώ! Σε χαιρετώ. Εδώ βλέπετε τι έγινε τώρα. Έγιναν δημοτικές εκλογές. Τεράστια σαρωτική νίκη του Ζέρβα. Ό,τι και αν λένε. Οι ίδιοι που ανέβασαν την προηγούμενη εβδομάδα θέμα. Που είστε και τα λοιπά, που είναι ο ΠΑΟ και τέτοια, οι ίδιοι τώρα είναι καλά και τι έγινε? Αποφασίστε τι θέλετε. Δηλαδή, όταν κερδίζετε, να είστε μπροστά και να λέμε που είναι ο ΠΑΟΚ, όταν ο ΠΑΟΚ απλά λίγο ένα, έτσι, ένα νεύμα έγινε στην οικογένεια, στον οργανισμό και ο άλλος πήρε κοντά στο 70%. Δηλαδή, τι άλλο? Πώς γίνεται δηλαδή? Την προηγούμενη εβδομάδα, όχι τώρα, ναι. Αποφασίστε τι θέλετε. Αλλά λέω το εξής. Εδώ. Χαλάει ο κόσμος τώρα τι? Δεν ασχολήθηκε κανένας πέρα από εμάς που μας, το θέμα μας έκαιγε πάρα πολύ. Ασχολούνται όλοι που έδιωξε η Φόφη γεννηματά το Βενιζέλο. Και γίνεται μάχη εκεί στο παλιό Πασόκ που άλλαξε και έγινε κοινάλ. Είναι όπως οι ομάδες που μπαίνουν στα άρθρα για να σβήσουν τα χρέη. Καλημέρα σας, ναι. Καλημέρα σας. Καλώς στο Κολομπά μου εχώρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά, αδερφέ. Κωστή μου, αυτοί όλοι που αναφέρεις, ξέρεις σε τι βασίζονταν τόσα χρόνια? Για να δείξουν ότι είναι πολλοί και ότι είναι η δύναμη στην πόλη. Σε ότι επειδή ως λαός ο ΠΑΟΚ είμαστε πολύ δημοκρατικοί και πολύ συλλεκτικοί, δεν πιέσαμε ποτέ κανέναν προς μια κατεύθυνση. Και λογικό είναι να διασπάνται η δύναμή μας και να πηγαίνει δεξιά-αριστερά. Ενώ εκείνοι όλοι πήγαιναν μονοκούκι όπου έλεγε το Σύνταγμα. Νόμιζαν ότι έχουν και δυναμική. Ακριβώς. Τώρα που αποφάσισε για πρώτη φορά ο λαός του ΠΑΟΚ, έτσι για να τους δώσει ένα μήνυμα, επειδή ήταν τεράστια λαζονία και η επιθετικότητα από την άλλη μεριά, καταλάβανε τι ακριβώς συμβαίνει και νομίζω ότι κουδούνισε το κεφάλι τους παντού όπου έγινε. Και αν να μας αναγκάσουν και μας πιέσουν κι άλλο, νομίζω ότι την επόμενη φορά μπορεί να κάνει κατάληψη όλους τους νομούς, τους δήμους, τις περιφέρειες. Σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Μήπως και καταλάβουν ποιος ακριβώς είναι ο ρόλος του κόσμου του ΠΑΟΚ. Αν και δεν πρόκειται να συμβεί ποτέ αυτό, γιατί δεν καθοδηγούμαστε. Απλά όποιος κάνει το λάθος και μας φερθεί επιθετικά και μας προσβάλλει, αυτό θα είναι και το μέλλον του. Απλά πράγματα είναι. Δεν χρειάζεται υψηλή ανάλυση. Φάνηκαν τα γεγονότα και αυτό που είναι το 100% που συμφωνώ είναι αυτό που λες. Ότι θα θέλουν μονάδες για δικά τους. Μέχρι τώρα λέγανε, αν φαντάζεσαι να έβγαινε αντίστροφα το αποτέλεσμα. Εντάξει, τι θα λέγανε? Ορίστε και να έχει πιάρευε. Θα είχαν βγει στις πλατείες και θα λέγανε ανύπαρκτη, έτσι αλλιώς. Εδώ είχαν ετοιμάσει άρθρα ολόκληρα. Άρθρα, μόνο άρθρα. Έτοιμα όλα. Αλλά ξέρεις που πήγαν. Πρόσεξε.
Απλά ένα νεύμα έγινε. Όταν θέλουμε, επιτρέψτε μου να βάλω και ένα πρώτο πληθυντικό, το κάνω σπάνια. Όταν θέλουμε, έτσι, αυτή είναι η αντίδραση. Απλά ένα μέρος μόνο, ένα ελάχιστο μέρος του κόσμου, αν θέλετε. Έτσι. Μία έτσι, μόνο ακριβώς. Πολύ μικρή μερίδα ασχολήθηκε και ήρθε αυτό το 70. Την ένδειξη της δυναμικής, Κωστή, η οποία ειδικά σε αυτό το επίπεδο, αυτό που δεν ξέρανε, είναι ότι αυτή τη στιγμή η συσπήρωση είναι σε εξωπραγματικά επίπεδα για τον κόσμο του ΠΑΟΚ. Ακριβώς. Μετά από double, όταν πηγαίνεις μετά από double, μετά από 34 χρόνια, για πρώτη φορά στην ιστορία του ΠΑΟΚ και κάνεις όλη αυτή την προσπάθεια για να δείξεις τι, επειδή ακούς αυτούς που σου λένε από πίσω ότι κοίταξε να δεις, εμείς θα τους κάνουμε πόλεμο και εμείς κάνουμε κουμάντο στην πόλη. Άντε αγόρι μου, τώρα κάθε εκεί στη γωνιά. Η μόνη σκέψη ήταν πώς θα προσβάλλουμε, τον ΠΑΟΚ, το Σαββίδι, πώς θα πάμε κόντρα σε αυτό, πώς μόνο θα βάλουμε εμπόδια. Εντάξει, υπάρχει κόσμος που δεν ήθελε αυτό. Το δεν γουστάρω να υπηρετώ μία ομάδα, καταρχήν σαν φρασιολογία είναι οκ, okay, επιλέγει ο καθένας τον τρόπο που θα μιλήσει, γι' αυτό λοιπόν και ο κόσμος τον έβγαλε από αυτή τη δύσκολη θέση. Δεν θα χρειαστεί. Για να μην ζορίζεται. Επειδή δεν γουστάρεις λοιπόν, θα αφήσουμε άλλον να υπηρετήσει την πόλη και όχι μία ομάδα μόνο, βεβαίως την ομάδα που μεγαλουργεί και πάει κόντρα σε αυτό το κατεστημένο τόσων ετών, την ομάδα που θα κάνει και πάλι περήφανο τον κόσμο για την ευρωπαϊκή της πορεία, την ομάδα που έχει έναν άνθρωπο που επενδύει την ώρα που όλοι φεύγουν και κρύβονται, την ομάδα που ένας άνθρωπος ήρθε και όχι δεν μπήκε σε άρθρα για να γλιτώσει και να τα κάνει κουκουρούκου τα χρέη, αλλά τα πλήρωσε. Και μπορώ να λέω πολλές ώρες, άμα θέλετε. Ώρες ολόκληρες. Ώρες, άμα θες. Εμείς κανονικά συνεχίζουμε στο δικό μας τέμπο. Περιμένουμε ήρεμα. Εγώ να σου πω, είναι η πρώτη φορά, Κωστή, που δεν αγχώνομαι αν θα πάρουμε, ποιον θα πάρουμε, πώς θα πάρουμε, γιατί μου έχουν δείξει οι άνθρωποι που είναι εκεί ότι και ικανοί είναι και γνώσεις είναι. Και εμείς καλά είναι αυτούς τους δύο μήνες που θα είμαστε χωρίς ΠΑΟΚ να αράξουμε, να χαρούμε τις οικογένειές μας. Χαρείτε το. Όταν λέω δεν πέφτει με τίποτα, μπείτε δείτε βιντεάκι από τη φιέστα, ζήστε ξανά τις στιγμές. Όλο αυτό είναι τα γκολ της χρονιάς, τα βιντεάκια, τα αυτά όλα. Τα πάντα είναι. Χθες καθόμουν και έβλεπα το γκολ του Αντρέ μέσα στον Πανετολικό. Έτσι, Τότε που ακόμη ο Πανετολικός συμμετείχε στο πρωτάθλημα, γιατί μετά σταμάτησε. Ακριβώς. Και πώς περάσαμε διαπυρός και σιδήρου την ανατροπή στον Όφη, τη σπουδαία νίκη μέσα στην Τρίπολη. Δηλαδή όλα αυτά δεν τα ξεχνάμε. Καλά τα είπε Κωστή ο Φαφούτης, ότι ο Πανετολικός είναι φανερό ότι μας ανήκει. Φάνηκε πόσο δυνατά έπαιξε μετά τα παιχνίδια με τον ΠΑΟΚ. Ματώσαμε. Όποιος μιλάει έτσι προσβλητικά και ρίχνει λάσπη, πλέον θα πηγαίνει να το αποδείξει στο δικαστήριο. Αυτό ακριβώς. Αυτό μόνο. Ούτε ρεβασιστές είμαστε, ούτε αλαζονία βγαίνει, ούτε τίποτα. Αλλά όποιος πιάνει στο στόμα του την οικογένεια, θα πρέπει να ξέρει ότι δεν μπορεί. Αυτά που κάνα παλιά, έβγαινε ο κάθε ένας, αμολούσε μια μπαρούφα και εδώ δεν υπήρχε αντίδραση, γιατί δεν υπήρχε δυνατός διοικητικός άνθρωπος και ένας ισχυρός οικονομικά και όχι μόνο, αυτά πέθαναν. Ο ΠΑΟΚ, Κωστή μου, ήταν ο καλύτερος σύλλογος για να μπορέσει ο καθένας να βγάλει τα κόμπλεξ του και να δείξει ότι καλά αισθάνεται δυνατός. Εγώ κοιτάξτε τα βάζω με τους δυνατούς, γιατί ήξερα ότι δεν αντιδράει κανένας. Άφηνε τους πάντες να λένε οτιδήποτε στον αέρα χωρίς να μπορούν να το τεκμηριώσουν. Ο ίδιος που έλεγε πριν ότι 100% είναι το πρωτάθλημα της ΑΕΚ. 100% ναι, ναι. Και που δεν δίστασε να φανερώσει και την πηγή του ότι μιλάει με τον Θωμά Μητρόπουλο. Ναι. Έτσι, ξεκάθαρα. Άρα τι να πούμε εμείς, ρε παιδιά. Τα λένε μόνοι τους. Τίποτα. Ξεβρακώνονται. Γεια σου, Χριστάρα. Τα λέμε καλημέρα. Γεια σου, Χριστάρα. Πάμε να πάρουμε τελευταία γραμμή. Καλημέρα σας. Μήπως γνωρίζετε τι έδειξε ο ΠΑΟΚ, Κωστή, με αυτή την εκλογή Ζερβά? Αντίδραση, βασικά. Όλα αυτά που είπε ο Χρήστος πριν, ο φίλος μου, όλα αυτά έδειξε ότι... Απλά με μια κίνηση μπορεί να κάνει πολλά, να ενώσει τον κόσμο και να δείξει επιτέλους ποιος είναι. Δηλαδή, εμείς ο κόσμος είμαστε η δύναμη του ΠΑΟΚ. Δεν βγήκε τυχαία το σύνθημα «Ο κόσμος είναι η δύναμη του ΠΑΟΚ». Η δύναμη σου είμαστε εμείς και οι οπαδοί. Μπράβο, ναι. Σε κάθε επίπεδο. Σε κάθε. Η εκπομπή δεν είναι πολιτική, το ξέρετε. Έτσι, αλλά εδώ σε αυτή την περίπτωση, επειδή προκληθήκαμε παντή τρόπο, γραπτός, προφορικός, δεν την πήγαμε εμείς εκεί την κουβέντα.
Και απλά αφού θελήσατε έτσι, ορίστε. Τώρα να ξαφνικά, ναι, αλλά έχει λέει ο άλλος πολλούς. Καλά, παιδιά, εντάξει. Έγινε. Όχι, έτσι. Και καλά έγινε. Ναι, ναι, ναι. Καλά έγινε, έτσι. Κανένα πρόβλημα. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να πω. Αυτά ήθελα να συμπληρώσω. Καλά τα είπε ο Χρήστος πριν. Πάλι έκανες τέχνη, όλα. Έτσι, στον τοίχο. Σε χαιρετώ. Σε χαιρετώ. Γεια. Φιλιά. Λοιπόν, φτάνουμε στο τελείωμα. Ξαναλέω, για να μην υπάρχουν απορίες, γιατί έρχονται μηνύματα και διάρκεια της εκπομπής 10 Ιουνίου είναι. Στον Όμιλο, όπως περπατάτε στην παραλία, όχι αριστερά προς το δρόμο, δεξιά που είναι το κύμα. Έχει μεγάλη μπλε πινακίδα που γράφει Όμιλος. Εκεί λοιπόν θα βρεθούμε για το πάρτι μας για τα 20 χρόνια της εκπομπής. Να ξαναπώ μία ακόμα φορά, γιατί υπήρξε ενδιαφέρον έντονο, το τηλέφωνο για το πρατήριο το συγκεκριμένο που στο δρόμο για τη Χαλκιδική, δεξιά εκεί που είναι οι καντίνες, ζητάει δύο υπαλλήλους, 474-105. Όσοι έχετε ανάγκη από εργασία, σας στέλνουμε εκεί για να βγείτε από τη δύσκολη θέση αυτό το διάστημα. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν μπορείτε να κάνετε πιο σπουδαία ή πιο σημαντικά πράγματα. Τρουπώστε, αντιμετωπίστε τώρα λίγο την κατάσταση. Όπως καταλαβαίνετε, θέμα είναι να μπείτε κάπου. Να πληρώνεστε. 2310-474-105. Φτάνουμε στα τελειώματα. Μπείτε στον τοίχο μας. Εκεί τα παιδιά που αποτελούν τον πυρήνα των αθλητηρίων, με υπέροχα ποσταρίσματα, με χιούμορ, με διάθεση, με τρέλα, θα σας φτιάξουν τη μέρα. Δείτε τα βιντεάκια. Μην ξεχνάτε τι έχει κάνει μόλις πριν λίγο καιρό η ομάδα. Απολαύστε το, ζήστε το χωρίς άγχος, γιατί όταν γίνεται πεθαίνουμε από το άγχος. Έτσι, μπείτε και δείτε και παλιά βιντεάκια και καινούρια στον αθλητήριο, στην ομάδα μας. Οι εκπομπές ανεβαίνουν ηχογραφημένες στο zoomusu.gr, στο σαϊτάκι μας που ούτε καν τόσες μέρες δεν έχω πει τίποτα. Αυτά ξεχνάτε, δεν ξεχνάτε. Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο, 705-750, όποιος πήγε. Μπουκάρετε μέσα, για όλους τους χορηγούς ισχύει αυτό. Λέτε, ο Τσατσαρός λέει ότι είσαι το κορυφαίο εστιατόριο, κορυφαία ταβέρνα και τρώτε υπέροχα. Κλιμάρτ, Κωνσταντίνος και ο Σες, αυτός γνωρίζει κλιματιστικά, αντλίες θερμότητας, κεντρικά συστήματα VRV, Daikin 917-646, κορυφαίο στον κλιματισμό, φοροπρόβλεψη 22-50-02, Βενιζέλου 50, 25 χρόνια ο Γιώργος Μουτσιάνας, τα πάντα που αφορούν στην εφορία. Μπείτε και στο foroproblems.gr, έναντι παλαιού δημαρχείου, ξαναλέω, Βενιζέλου 50 και βέβαια Tenda Home 430-011. Τα πάντα, τα κορυφαία τεντόπανα, οι κορυφαίοι αυτόματοι μηχανισμοί για τις τέντες σας, γι' αυτό έχει περάσει σε τόσα μαγαζιά, σε τόσα ξενοδοχεία και δεν προλαβαίνει ο Γιώργος ο Γιάννης Κατουρτζίδης. Η αυθεντική Tenda Home. Σας φιλώ γλυκά στη Μούρη, έρχεται η Τρόικα, έτσι το κάνουμε Σαλονίκη. Θα τα πούμε πρώτα ο Θεός αύριο. Ζούμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε και δεν...